Ωραία. Ρωτήθηκαν οι παριστάμενες και οι παριστάμενοι. Δεν υπάρχει αντίρρηση στην καταγραφή της συζήτησης και στην ανάρτησή της στο διαδίκτυο. Και να δώσουμε τον λόγο στον κύριο Καρασαβόγλου. Ναι, ναι. Νομίζω ότι πρέπει να καταστεί σαφές ότι το ενωσιακό, το διεθνές δίκαιο απλώς δίνει την διακριτική ευχέρεια, επιτρέπει σε όσα κράτη θέλουν να ιδρύσουν ιδιωτικά πανεπιστήμια. Όσα λοιπόν κράτη θέλουν να το κάνουν αυτό, μπορούν να το πράξουν. Δεν επιβάλλει και δεν υποχρεώνει κανέναν το ενωσιακό δίκαιο να πράξει κάτι τέτοιο. Επομένως, θέλω να πω, επί της ουσίας πρόκειται για μια αμιγώς πολιτική απόφαση της κυβέρνησης να προχωρήσει στην ίδρυση και λειτουργία ιδιωτικών πανεπιστημίων. Δεν επιβάλλεται, δεν είμαστε υποχρεωμένοι από πουθενά να προχωρήσουμε σε κάτι τέτοιο. Λοιπόν, είναι νομίζω σαφές, οπότε αν συμφωνείτε να μην προχωρήσουμε περισσότερο, να μην το αναλύσουμε περισσότερο αυτό, αλλά να πάμε στο άλλο που μας Να καίει κάνω, Ειρήνη, να κάνω και μια... Έτσι, γιατί υπάρχει αυτό το Βεβαίως, βεβαίως, ερώτημα. ελεύθερα, ελεύθερα. Για ποιο λόγο τόσο κατάφορα, τόσο προκλητικά παραβιάζεται το Σύνταγμα σήμερα? Και νομίζω... Σπύρο, αυτό το έχουμε σε επόμενο Ωραία. κύκλο. Πάμε λοιπόν Να παρακάτω. το... Οπότε, Προχωράμε. για αυτόν τον κύκλο τώρα προχωράμε στις συνέπειες του νόμου, που θα θέλαμε, ας ξεκινήσουμε από τους φοιτητές και από εκεί και πέρα να συμπληρώσουν και οι καθηγητές που έχουμε εδώ και η κυρία Σάκαλη αν θέλει και όποιος άλλος θέλει να παρέμβει, για τις συνέπειες αυτού του νόμου στην αξία των πτυχίων, συνολικά στη λειτουργία των δημοσίων πανεπιστημίων, στον οικογενειακό προϋπολογισμό, στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, αλλά και στην ίδια την αναπτυξιακή προοπτική της χώρας. Θα θέλαν να μιλήσουν τα παιδιά από τη Λάρισα. Παιδιά, και μιλάμε με εσάς, γιατί από ό,τι μαθαίνουμε, η ιατρική είναι η πέτρα του σκανδάλου. Δηλαδή, αυτό που φαίνεται να ετοιμάζεται και να είναι στα σκαριά, είναι μια επένδυση για μια ιατρική στην Αθήνα, η οποία έχει βρει, λένε, ήδη κιόλας τις εγκαταστάσεις της στο ελληνικό. Είναι κάποια funds τα οποία θα μας εξηγήσει ο κύριος Καρασαβόγλου τι γίνεται με αυτά τα funds, τα οποία κυκλοφορούν, κάνουν επενδύσεις στην Ελλάδα και μεταξύ των επενδύσεων τους είναι και μεγάλες ιδιωτικές κλινικές. Ε, Τι θα σημαίνει όλο αυτό για τα πτυχία σας, τι σημαίνει αυτό για την ιατρική? Ας ξεκινήσουμε από εσάς, από τη Λάριστα, που είπατε, είστε σε κατάληψη επί 12 μέρες Μμμ. και πάτε για άλλες 7. Ναι, μέχρι και Ωραία. την ερχόμενη Παρασκευή. Ουσιαστικά πράγματι αυτό το οποίο ισχύει μέχρι στιγμής είναι ότι η CVC από την Κύπρο έχει δηλώσει ενδιαφέρον, έχει βρει ήδη το μέρος στο οποίο θα πραγματοποιούνται τα μαθήματα και θα ανοικοδομήσει, ας πούμε, κάποιες υποδομές. Τώρα συγκεκριμένα αυτή η CVC είναι μια πολυεθνική, κατέχει και κάποια μεγάλα ιδιωτικά νοσοκομεία στην Ελλάδα ήδη. Και από όσο Τα πιο μαθαίνουμε, μεγάλα. ναι, τα πιο μεγάλα, πράγματι, έχουν βγει κάποια δημοσιεύματα ότι θα μπορεί ήδη από το 2025 να δέχεται κάποιους φοιτητές. Από ό,τι μπορούμε να καταλάβουμε και από το νομοσχέδιο το οποίο έχει έρθει, ας πούμε, πλέον στην επιφάνεια, καταλαβαίνουμε ότι το πρόγραμμα σπουδών του Πανεπιστημίου που θα προκύψει θα είναι ίδιο με το μητρικό, οπότε ό,τι υπάρχει και αυτή τη στιγμή στην Κύπρο, και μάλλον αυτό συνεπάγεται ότι θα είναι ανάλογο και το χρηματικό ποσό που θα προσκομίζουν, ας πούμε, οι φοιτητές προκειμένου να σπουδάσουν. Αυτό αυτή τη στιγμή στην Κύπρο είναι 20.000 ευρώ, οπότε κατά πάσα πιθανότητα αυτό θα είναι και στην Ελλάδα. Τώρα, από εκεί και έπειτα, ανοίγουν πάρα πολλά ενδεχόμενα και πράγματα για το πτυχίο μας και εμείς, ας πούμε, σαν φοιτητές ιατρικής, αλλά και γενικότερα για το δημόσιο πανεπιστήμιο, θεωρούμε. Αρχικά, πιστεύουμε ότι δεν θα υπάρχει καμία προϋπόθεση για να εισέρχονται οι φοιτητές στο πανεπιστήμιο, και βγήκε, ας πούμε, ο Υπουργός και μας είπε ότι μην αγχώνεστε, θα υπάρχει κάτι και θα είναι η ελάχιστη βάση εισαγωγής, η οποία αυτή τη στιγμή ορίζεται στα 9.000 μόρια. Και ότι με βάση αυτό θα μπορούν να εισάγονται οι φοιτητές και οι φοιτήτριες μέσα στα πανεπιστήμια. Αυτό προφανώς είναι κάτι το οποίο
έχει προβληματίσει πάρα πολύ κόσμο, δηλαδή ακόμα και η φοιτητική παράταξη της κυβερνώσας της Νέας Δημοκρατίας αναρωτιέται και έχει προβληματισμούς γι' αυτό. Στη συνέχεια, δεν γνωρίζουμε πόσους ακριβώς φοιτητές θα παίρνει αυτό το πανεπιστήμιο, γιατί μετά είναι μια πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση και συνδέεται πάρα πολύ και με την ιδιωτικοποίηση της υγείας, η οποία είναι πρώτον πυλών, ότι θα βγαίνει ένας αριθμός φοιτητών, φοιτητριών ιατρικής που θα πρέπει μετά να κάνουμε μια ειδικότητα, να μας απορροφήσει ένα δημόσιο σύστημα υγείας, το οποίο θα θέλαμε τα περισσότερα άτομα από εμάς να δουλέψουμε, και δεν υπάρχει καμία μέριμνα για αυτό. Όσον αφορά, ας πούμε, το μελλοντικό, αυτή τη στιγμή ήδη η τριτοβάθμια εκπαίδευση βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, δεν υπάρχουν χρήματα. Ήδη, ας πούμε, η φοιτητική μέριμνα έχει υποβαθμιστεί σε πολύ μεγάλο ποσοστό και θεωρούμε ότι από τη στιγμή που αυτά τα πανεπιστήμια, όπως αναφέρεται, θα είναι μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, το οποίο συνεπάγεται ότι θα παίρνουν κάποια χρήματα και από το κράτος, ότι οι ήδη υφιστάμενες παροχές στους φοιτητές και στις φοιτήτριες θα μειωθούν ακόμη περισσότερο. Το οποίο... Πάνω σε αυτό, συγγνώμη που σε διακόπτω, πάνω σε αυτό που λες, να συμπληρώσω, διάβαζα την ανακοίνωση των μελών ΔΕΠ της Φιλοσοφικής, οι οποίοι έλεγαν ότι πήραν κατά άρθρο, ας πούμε, αυτόν τον νέο νόμο και τον ψήρισαν και απέδειξαν ότι δεν αναφέρει αυτό που λέει η κυβέρνηση, ότι όλο αυτό το πακέτο θα πάει μαζί με μια σοβαρή ενίσχυση των δημοσίων πανεπιστημίων. Ουσιαστικά σε κανένα άρθρο του νόμου δεν αναφέρεται πραγματική ενίσχυση των πανεπιστημίων. Δεν υπάρχει δηλαδή κάπου. Αυτό είναι κάτι που λέγεται προφορικά από την κυβέρνηση για να ψηφιστεί ο νόμος. Στον ίδιο τον νόμο δεν αναφέρεται ενίσχυση των πανεπιστημίων. Συγγνώμη για τη διακοπή. Θα πάρω εγώ τώρα το λόγο πάνω σε αυτό που είπατε, ότι εντάξει, έχουμε συνηθίσει από αυτή την κυβέρνηση να κάνει το άσπρο μαύρο, γιατί όχι μόνο ενίσχυση δεν προβλέπεται στο νόμο, υπάρχει περαιτέρω υποβάθμιση και περαιτέρω συρρίκνωση της δημοκρατικής διαδικασίας και της χρηματοδότησης στα δημόσια πανεπιστήμια. Δίνονται ήδη με τον νόμο Κεραμέως, στον νόμο πλαίσιο, είχαν δοθεί τεράστιες αρμοδιότητες στο Πρίτανη που είχαν αφαιρεθεί από τη Σύγκλιτο, πράγματα που ήταν πρωτόγνωρα για το ελληνικό πανεπιστήμιο, έτσι όπως το γνωρίσαμε στη μεταπολίτευση. Αυτή τη στιγμή αυτό το πράγμα εντείνεται. Νομίζω αυξάνονται και οι χρόνοι που οι πρόεδροι θα κατέχουν το αξίωμα από 2 σε 3 έτη. Αφαιρούνται αρμοδιότητες από τις συνελεύσεις των τμήματων και η χρηματοδότηση από εκεί που με αυτή τη γελία αξιολόγηση ήταν 80% με βάση αυτό που παίρναμε πάντα, το άλλο 20% πήγε στη χρηματοδότησή μας με βάση την αξιολόγηση, και ειδικότερα τα περιφερειακά πανεπιστήμια δεν μπορούσαν να πιάσουν αυτούς τους στόχους που είναι κομμένοι και ραμμένοι για να μην πιάνονται ή για να πιάνονται στις πλάτες των φοιτητών. Για παράδειγμα, εμάς στην ιατρική της Λάρισσας μας είχαν πεθάνει καθηγητές σε αλυσίδες και σε προαπαιτούμενα και σε εντατικοποίηση των σπουδών με το μόνη δικαιολογία ότι κοιτάξτε, έχουμε την αξιολόγηση, πρέπει να έχουμε καλή αξιολόγηση. Ή επειδή την χάνει και να συμμετέχω και στα όργανα διοίκησης του τμήματος, έχουμε ακούσει ότι το τμήμα μας πήρε κακή αξιολόγηση γιατί δεν είχε αρκετούς επίτιμους. Και έχει τα τελευταία 2 χρόνια το τμήμα ιατρικής Λάρισσας κάθε μήνα κάνει επίτιμο διδάκτορα καινούριο για να πάρουμε καλή αξιολόγηση. Δηλαδή να είχαμε να λέγαμε και να είχαμε να πούμε. Δηλαδή, επί της ουσίας δεν υπάρχει ενίσχυση. Ουσιαστικά αφαιρούνται κονδύλια από την εκπαίδευση και αυτά έχουν βγει. Δεν έχω πρόχειρα τους αριθμούς τώρα. Και πάνω σε αυτό που λες να συμπληρώσω, γιατί διάβασα επίσης πρόσφατα βγήκε και η ανακοίνωση του Συλλόγου ΔΕΠ της νομικής της Θράκης, οι οποίοι άνθρωποι έλεγαν ακριβώς αυτό, ότι έτσι όπως έχει γίνει η κατάσταση, δηλαδή αφαιρώντας κονδύλια από το Πανεπιστήμιο της Θράκης, όντας η ζωή δυσβάσταχτη από οικονομικής πλευράς, ακόμη και για τον κάθε γονιό το να στείλει το παιδί του στη Θράκη να σπουδάσει με τα ενίκια, με το κόστος ζωής κτλ., ουσιαστικά τα τμήματα αυτά πρόκειται να παραθούν.
δηλαδή κινδυνεύουν να μαραθούν. Δηλαδή, όχι απλώς δεν μιλάμε, από όποια πλευρά και να το δεις. Όχι απλώς δεν πρόκειται δεν υπάρχει προοπτική άνθησης της δημόσιας εκπαίδευσης μέσω του ανταγωνισμού, γιατί αυτό λέγεται συνήθως από αυτούς που θέλουν να ιδιωτικοποιήσουν τα δημόσια αγαθά. Το είδαμε και με την ενέργεια, το είδαμε και με την υγεία. Μα Και με τα επιτρέψτε το τρένα. δημόσιο τομέα. Πώς? Και με τα τρένα. Και με τα τρένα. Επιτρέψτε τον ιδιωτικό τομέα να μπει μέσα για να λειτουργήσει ο ανταγωνισμός της αγοράς, ώστε να ανεβεί και η ποιότητα των σπουδών και στη δημόσια πλευρά, και βλέπουμε ακριβώς το αντίθετο. Εδώ είναι ολοφάνερο, δηλαδή έχουμε και την εμπειρία των άλλων δημοσίων αγαθών, αλλά το βλέπουμε και από τις ίδιες τις ανακοινώσεις που βγάζουν ο ένας μετά τον άλλον οι σύλλογοι των εκπαιδευτικών των πανεπιστημίων. Κύριε Καρασαβόγλου, θα θέλατε να προσθέσετε κάτι σε αυτό το κομμάτι και αν θέλετε να επιμείνουμε λιγάκι, μιας και είστε ο ειδήμων στο κομμάτι το οικονομικό. Ειδήμων δεν είμαι, αλλά θέλω να πω ορισμένα πράγματα ασφαλώς. Σε ό,τι αφορά τις συνέπειες που θα θέλαμε εδώ να συζητήσουμε, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι με αυτόν τον νόμο καταργείται το ενιαίο σύστημα εισαγωγής και πρόσβασης των νέων στην ανώτατη εκπαίδευση και η ισονομία μεταξύ δημοσίων και ιδιωτικών πανεπιστημίων, δημιουργώντας ουσιαστικά 2 συστήματα εισαγωγής και 2-3 ταχύτητες υποψηφίων. Αναφέρθηκε προηγούμενα από τους 2 φοιτητές μας το γεγονός ότι θα μπαίνουν φοιτητές στην ιατρική της Λάρισσας, στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στην Αλεξανδρούπολη κτλ. Με περίπου 9.000 μόρια. Τη στιγμή που ο νέος σήμερα φτύνει αίμα για να περάσει με 19.000 μόρια στην ιατρική. Αυτό λοιπόν παραμορφώνει το σύστημα εισαγωγής, το θέτει υπό αμφισβήτηση και επί της ουσίας αμφισβητεί τις προσπάθειες που καταβάλουν σήμερα οι νέοι για να παλέψουν την είσοδό τους σε μια δημόσια ιατρική σχολή. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, ο όρος που χρησιμοποιείται στο σχέδιο νόμου για μη κρατικά, μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια, που είναι αυτά που θα ιδρύσουν, λέει, ιδιωτικά πανεπιστήμια εδώ πέρα στην Ελλάδα, είναι εσκεμμένα παραπλανητικός. Είναι παραπλανητικός διότι δεν λέει τα πράγματα έτσι όπως είναι, γιατί επί της ουσίας πρόκειται για ιδιωτικά πανεπιστήμια που θα έρθουν και θα στηθούν και θα λειτουργήσουν εδώ πέρα, ιδιωτικά πανεπιστήμια, ιδιωτικές επιχειρήσεις που θα αποσκοπούν στο κέρδος. Εγώ δεν ξέρω κάτι άλλο να κάνει μια ιδιωτική επιχείρηση όταν λειτουργεί, όταν χρησιμοποιεί πόρους, εγκαταστάσεις, ανθρώπους κτλ. Προκειμένου να πετύχει ένα σκοπό. Θα πρόκειται λοιπόν για κερδοσκοπικές επιχειρήσεις, δεν το συζητώ. Και όποιος καταφέρει έτσι να μου εξηγήσει επαρκώς, σας παρακαλώ, τι σημαίνει νομικό πρόσωπο πανεπιστημιακής εκπαίδευσης, θα ήθελα να τα ακούσω, διότι εγώ δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό το νομικό πρόσωπο πανεπιστημιακής εκπαίδευσης που θέλει να εισαχθεί στην εκπαιδευτική ζωή εδώ της χώρας. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι τα νομικά χαρακτηριστικά αυτού του φορέα θα είναι ότι θα είναι ένα νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Και ως νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου θα έχει τους δικούς του κανόνες, τις δικές του αρχές και τους δικούς του στόχους. Επομένως, θα είναι επί της ουσίας μια ιδιωτική επιχείρηση. Είναι δε αφελές να θεωρούμε ότι νομικά πρόσωπα μη κερδοσκοπικά και τα λοιπά θα έρθουν και θα κάνουν εδώ παρατήματα και θα λειτουργήσουν και θα κάνουν το Harvard εδώ μεγάλα πανεπιστήμια και τα λοιπά, διότι πουθενά στον κόσμο αυτό δεν έχει επισυμβεί. Σιγά να μην γίνει στην Ελλάδα, που και ας μιλήσουμε με όρους αγοράς, η αγορά είναι μικρή.
Και επομένως, γιατί να προτιμήσουν αυτά τα μεγάλα, τα τρανά και τα λαμπρά πανεπιστήμια να έρθουν να λειτουργήσουν εδώ πέρα. Αυτά τα πανεπιστήμια που επί της ουσίας δεν είναι ιδιωτικά. Είναι μη κερδοσκοπικά, μη κρατικά ιδρύματα, διοικούνται από ένα board το οποίο ελέγχεται, το οποίο λογοδοτεί ως ένα βαθμό και το οποίο, ας πούμε, επιχορηγείται το πανεπιστήμιο από το κρατικό κορβανά. Δεν είναι ιδιωτικά. Αν μπορεί κάποιος να μου πει ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο που λειτουργεί ιδιωτικά, να μου το πει. Εγώ δεν ξέρω ένα τέτοιο. Κύριε Καρασαβόγλου, και για τα μεγάλα ιδρύματα αυτά που έχουν αιώνες στην πλάτη τους, ουσιαστικά κάποια από αυτά είχαν ιδρυθεί πριν ιδρυθούν τα εθνικά κράτη στα οποία ανήκουν τώρα. Δηλαδή το γεγονός ότι δεν ονομάζονται δημόσια δεν τα κάνει ιδιωτικά. Είναι πραγματικά μη κρατικά, αλλά για λόγους που έχουν να κάνουν με την ιστορία τους. Μπράβο. Άρα λοιπόν λειτουργούν με άλλους όρους, με άλλες προϋποθέσεις και με άλλα κριτήρια. Δεν είναι ιδιωτικές επιχειρήσεις οι οποίες αποσκοπούν στη μεγιστοποίηση του κέρδους και διανέμουν μερίσματα στους μετόχους. Είναι άλλο πράγμα αυτό και επομένως από αυτή την άποψη πρέπει να σταθούμε απέναντι στην λογική του σχεδίου νόμου που λέει ότι θέλουμε ιδιωτικά επί της ουσίας πανεπιστήμια εδώ στη χώρα μας. Και θα ήθελα επίσης να πω ότι η προοπτική να λειτουργήσουν εδώ στην Ελλάδα έτσι μεγάλα πανεπιστήμια ονομαστά και καταξιωμένα και να διασφαλίσουν συνεργασίες εδώ με ελληνικά πανεπιστήμια, να προάγουν έτσι τον ανταγωνισμό κτλ. Αυτά τα πράγματα δεν πρόκειται να τα δούμε. Σταματώ εδώ, έχω κι άλλα να πω, αλλά σταματώ εδώ γιατί θεωρώ ότι σε αυτό το σημείο ζητήσατε την άποψή μου και σε αυτό την καταθέτω. Θα επανέλθω αργότερα. Ωραία. Άλλο ένα ερώτημα που προκύπτει είναι ότι, και είναι το βασικό αντεπιχείρημα της κυβέρνησης όσο έχω παρακολουθήσει μέσα από συζητήσεις, είναι ότι μαύρε παιδιά, ούτως ή άλλως, ας πούμε, πηγαίνουν παιδιά μας στη Ρουμανία, κάνουν ιατρική στη Ρουμανία, παιδιά τα οποία έχουν αυτών των δυνατοτήτων, ας πούμε, μάλλον αυτής της βαθμολογίας, του 9, του 10, και μπορούν να πάνε στη Ρουμανία, να φέρουν το πτυχίο της ιατρικής και να δουλέψουν εδώ κανονικά. Γιατί να μην κρατήσουμε αυτά τα παιδιά εδώ, να πάρουμε αυτά τα λεφτά να μείνουν στην Ελλάδα? Τι είναι αυτό που τέλος πάντων σας ενοχλεί σε αυτό το πράγμα? Θα ήθελες να μας πεις, Αγγελική? Αργυρή είναι το όνομά μου. Αργυρή, συγγνώμη. Δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό είναι μια συζήτηση η οποία είναι πάρα πολύ έντονη στον χώρο μας και με τους καθηγητές μας, ας πούμε, και γενικότερα και ο Ιατρικός Σύλλογος κάποια στιγμή το συζητούσε. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ήδη μια ανισότητα σε εμάς που φοιτούμε στην ιατρική με τα άτομα τα οποία έρχονται από αυτές τις σχολές και έχει ξαναέλθει στο προσκήνιο η συζήτηση. Είναι ότι εμείς παίρνουμε πτυχίο και έχουμε το χαρτί του πτυχίου περίπου τον Ιούλιο, αν τελειώσουμε κανονικά στα 6 χρόνια, και τα υπόλοιπα παιδιά, ας πούμε, έρχονται περίπου τον Ιούνιο, οπότε ήδη ξεκινάμε με μια προϋπόθεση ότι είναι πιο νωρίς σε όλες αυτές τις λύσεις για ειδικότητα και τα σχετικά και έχει ξαναεπανέλθει αυτό το θέμα στην συζήτηση και ας πούμε και οι καθηγητές μας είναι πλέον διατεθειμένοι να πιέσουν προς μια κατεύθυνση ότι τουλάχιστον αυτό το χρονικό όριο δεν θα υφίσταται σαν εμπόδιο και σαν μια ανισότητα. Τώρα από εκεί και έπειτα αυτό το οποίο απαντάμε εμείς είναι αφενός ότι μιλάμε ακόμα και σε αυτή την περίπτωση για ένα πολύ μεγάλο χάσμα μεταξύ του αντιτίμου που πρέπει να δώσουν για να σπουδάσουν. Δηλαδή αυτό το οποίο θα έρθει στην Ελλάδα, στην Αθήνα, με πολύ ακριβά ενίκια που υπάρχουν στην Αθήνα και με 20.000 ευρώ σε σχέση ας πούμε, με αυτό το οποίο υπάρχει στις χώρες τις υπόλοιπες, τις γειτονικές των Βαλκανίων, εξακολουθεί να είναι ένα τεράστιο χάσμα το οποίο δεν μπορούν να καλύψουν όλοι οι φοιτητές και φοιτήτριες. Επιπλέον, επειδή χρησιμοποιείται πάρα πολύ σαν επιχείρημα αυτό το γεγονός, εμείς απαντάμε ότι από τη στιγμή ότι επειδή μιλάνε και για μία ίση δυνατότητα και ίση ευκαιρία, στο ότι γιατί να μην πάνε και τα παιδιά τα οποία έχουν χρήματα να σπουδάσουν με ιδιωτικά κριτήρια και τα σχετικά, ότι
θα μεγαλώσει ακόμα μεγαλύτερο το ταξικό χάσμα το οποίο υπάρχει στην Ελλάδα και αυτό ανοίγει το ασκό του αιώλου για πάρα πολλές άλλες, ας πούμε, διεργασίες και ιδιωτικοποίηση και περαιτέρω υποβάθμιση των δικών μας, των σπουδών, των δημόσιων, ας πούμε, και δωρεάν, όσο δωρεάν είναι και αυτή τη στιγμή, ας πούμε, οι σπουδές μας. Οπότε ο αντίλογος είναι ότι επειδή θα υποβαθμιστεί και το δικό μας πανεπιστήμιο και οι δικές μας οι δωρεάν δημόσιες σπουδές, και όχι μόνο της ιατρικής, για να μην θεωρούμε, ας πούμε, ότι μόνο εμείς θα πλήττουμε από αυτό το γεγονός, είναι ένας, ας πούμε, ικανός λόγος που πείθονται και πολλοί άνθρωποι οι οποίοι λέγανε «Μα γιατί, ας πούμε, να μην υπάρχει και αυτή η ίση ευκαιρία», που δεν είναι ευκαιρία όταν δεν έχεις την επιλογή να πας στο ένα στο άλλο και είναι μονόδρομος, ας πούμε, για κάποια άτομα μόνο το δημόσιο δωρεάν πανεπιστήμιο. Δεν υφίσταται όρος, ας πούμε, επιλογή και ίση ευκαιρία από εκεί και έπειτα. Εντάξει, για σας με της ιατρικής γίνεται λιγάκι εφιαλτικό, δηλαδή με την έννοια ότι το να πέσει η ποιότητα σπουδών, ας πούμε, σε ένα κλάδο ο οποίος δεν έχει να κάνει με την ίδια τη ζωή μας άμεσα, δεν μας πειράζει και τόσο πολύ, αλλά το να μην ξέρεις, ας πούμε, τι γιατρός θα σε χειρουργήσει είναι ένα ζήτημα που αγγίζει τον καθένα μας, έτσι. Πέρα από αυτό, και αναφέρομαι πάλι σε εσάς, επανέρχομαι κύριε Καρασαβόγλου και κύριε Μαρκέτο, υπάρχει και ένα θέμα. Λένε κάποιοι άνθρωποι που παρακολουθούν την ιστορία των πανεπιστημίων ότι η ποιότητα της δημόσιας εκπαίδευσης, ανώτατης δημόσιας εκπαίδευσης μιας χώρας, σηματοδοτεί και την ίδια την ανάπτυξη της χώρας. Δηλαδή λένε ότι δεκαετίες πριν κάποιοι προέβλεψαν ότι η έκρηξη η οικονομική και η αναπτυξιακή της Κίνας φαινόταν ήδη από την ποιότητα των σπουδών στα δημόσια ιδρύματά της. Δηλαδή, αυτά τα δύο πάνε μαζί. Ποιότητα σπουδών δημοσίων ιδρυμάτων και προοπτική της χώρας είναι αξεδιάλυτα δεμένα. Θα θέλατε να το σχολιάσετε αυτό, συμφωνείτε? Δηλαδή ότι προβλέπεται και ένας τέτοιου τύπου κίνδυνος, πέρα από την αξία των ίδιων των πτυχίων των παιδιών μας. Σπύρο, να μιλήσω? Βεβαίως. Ευχαριστώ, Σπύρο. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι αυτά τα δύο είναι αλληλένδετα και το ένα προωθεί το άλλο. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία επίσης ότι η ποιότητα της ανώτατης εκπαίδευσης εδώ στη χώρα μας είναι αδιαπραγμάτευτα υψηλή. Και είναι υψηλή συνολικότερα και γενικότερα εννοώ, καθώς αυτό προκύπτει από τις διεθνείς κατατάξεις των ελληνικών πανεπιστημίων. Αν δείτε δηλαδή τις διεθνείς λίστες πώς κατατάσσονται τα διάφορα πανεπιστήμια του κόσμου, σε τι σειρά και τα λοιπά, θα βρείτε μπροστά, πολύ μπροστά, σε αρκετά καλές θέσεις, σε πολύ καλές θέσεις ελληνικά δημόσια πανεπιστήμια. Άρα λοιπόν, παρά τις δυσκολίες, παρά την υποχρηματοδότηση, παρά την υποστελέχωση, παρά το γεγονός ότι εδώ γίνονται προσπάθειες να συρρικνωθεί η ανώτατη εκπαίδευση, παρόλα αυτά το ελληνικό πανεπιστήμιο, το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο τα καταφέρνει μια χαρά. Ένα. Το δεύτερο που θέλω να πω και θέλω να το έτσι προσέξουμε λιγάκι, σας παρακαλώ, είναι τούτο. Η ποιότητα είναι μεγάλη υπόθεση και βασικός πυλώνας για να μπορεί κανείς να εκφράσει μια αξιολογική κρίση για αυτό που γίνεται ή δεν γίνεται σε ένα δημόσιο πανεπιστήμιο. Τα δημόσια πανεπιστήμια λοιπόν, τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, αυτά που ο νόμος θέλει να εισάγει στη ζωή μας, λέει ότι θα περνάνε από διαδικασίες διασφάλισης της ποιότητας των παρεχόμενων σπουδών τους. Μας διαφεύγει εντελώς ότι αυτό θα γίνεται μία φορά μόνον. Μία φορά μόνον η αρμόδια αρχή, η ΕΘΑΕ, θα αξιολογεί την ποιότητα των παρεχόμενων σπουδών όταν υποβάλλεται ο φάκελος του ιδιωτικού πανεπιστημίου, πρόκειται να δημιουργηθεί εδώ πέρα. Τελείωσε αυτό, έγινε, εγκρίθηκε. Τίποτα άλλο μετά.
Πέρα από αυτό λοιπόν δεν θα επανέρχεται, μετά από αυτό δεν θα επανέρχεται η αρμόδια αρχή που εννοείται ελέγχει την ποιότητα της ανώτατης εκπαίδευσης των παρεχόμενων υπηρεσιών στην ανώτατη εκπαίδευση κτλ. Δεν θα ελέγχει τίποτε επακολούθως. Τι εννοείται, δηλαδή μία φορά εφάπαξ συνολικά σε όλη την... Ακριβώς. Μια φορά κατά την υποβολή του φακέλου θα εξετάζεται το αν και κατά πόσο πληρούνται ποιοτικές προδιαγραφές. Ακολούθως θα ισχύει το πρόγραμμα σπουδών της μητρικής, του Μητρικού Πανεπιστημίου, οι διαδικασίες διασφάλισης ποιότητας αν έχει το Μητρικό Πανεπιστήμιο, οι διαδικασίες των εργαστηρίων της φοιτητικής μέριμνας κτλ. Δεν θα επακολουθεί καμία επαναξιολόγηση κτλ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό αποτελεί ένα πολύ πολύ σημαντικό πρόβλημα, ένα πολύ σημαντικό κενό και πρέπει να το έχουμε καλά υπόψη μας. Εφάπαξε λοιπόν μια φορά και τελείωσε. Δηλαδή μία φορά με την υποβολή του φακέλου και μετά θα έρχονται και θα διεκδικούν ΕΣΠΑ, ας πούμε, ή θα έχουν τα ίδια χρηματοδοτικά εργαλεία με τα δημόσια πανεπιστήμια. Δεν μιλάω για τα χρηματοδοτικά εργαλεία και την πρόσβαση σε χρηματοδοτικές πηγές. Μιλάω για την ποιότητα των παρεχόμενων μόνο για ποιότητα. Για το πρόγραμμα σπουδών κατά βάση. Ναι. Για το πρόγραμμα σπουδών. Αυτό λοιπόν θα ελέγχεται μόνο όταν υποβάλει το φάκελος. Επακολούθως τίποτε. Άρα θα είναι ανεξέλεγκτα. Θα ισχύει ό,τι ισχύει στο Μητρικό Πανεπιστήμιο. Και σε όποιον αρέσει. Μάλιστα. Σε αυτό το σημείο νομίζω ότι θα πρέπει να μιλήσουμε και για τον κίνδυνο που... εμφανίστηκε ο Σπύρος. Σπύρο, θα ήθελες να προσθέσεις κάτι σε αυτόν τον κύκλο σε σχέση με το... Ναι. Με ειδοποίησαν ότι δεν δούλευε στο Facebook. Δεν ξέρω αν τώρα δουλεύει. Εγώ το βλέπω στο Facebook. Ναι. Τέλος πάντων. Ναι. Εγώ το βλέπω. Ναι. Δουλεύει λοιπόν. Ναι. Εντάξει. Εγώ αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι το πανεπιστήμιο είναι... Εντάξει. Ακούγομαι. Ακούγομαι, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, το πανεπιστήμιο πρέπει, όταν συζητάμε τα πράγματα, πρέπει να πηγαίνουμε σε βάθος. Και το πανεπιστήμιο είναι κάτι που σου μαθαίνει αυτό ακριβώς. Και γι' αυτό θέλω να το καταστρέψουμε. Λοιπόν, πρέπει να δούμε τι είναι το πανεπιστήμιο. Αν θέλουμε να ξέρουμε τι ακριβώς υπερασπιζόμαστε τώρα και γιατί το πανεπιστήμιο άνθησε ως δημόσιο. Πανεπιστήμια ακούμε ότι υπήρχαν από παλιά. Το πρώτο το έφτιαξε μια γυναίκα στο Μαρόκο, το σημερινό. Υπήρχε το Πανεπιστήμιο της Μαγνάβρας στην Κωνσταντινούπολη. Υπήρχε της Μπολόνιας, το Κέμπριτζ, η Οξφόρδη κτλ. Όλα αυτά ήταν θρησκευτικά τάγματα. Θρησκευτικές ενώσεις, δεν είχαν καμιά σχέση με αυτό που λέμε εμείς πανεπιστήμιο. Όταν έγινε η Γαλλική Επανάσταση, κατάργησε όλα τα αντίστοιχα πανεπιστήμια που υπήρχαν στη Γαλλία και οργάνωσε εξ αρχής το πανεπιστημιακό σύστημα. Το πανεπιστήμιο που έχουμε εμείς σήμερα είναι το λεγόμενο Χουμπολτιανό Πανεπιστήμιο, που το έφτιαξαν δύο αδερφοί τεράστιοι επιστήμονες, τιτάνες, λίγο μετά τη Γαλλική Επανάσταση στο Βερολίνο. Αυτό που το σημερινό Πανεπιστήμιο Χούμπολτ του Βερολίνου είναι το πρώτο πανεπιστήμιο σύγχρονο. Τι ήταν αυτό το πράγμα? Πρώτον, σκέφτηκαν αυτοί ότι θα μελετούμε, θα ερευνούμε τα διάφορα πεδία του επιστητού με βάση τον ορθό λόγο και όχι τις θρησκευτικές αρχές που ήταν η κατευθυντήρια γραμμή σε όλα τα προηγούμενα πανεπιστήμια. Και θα συνδέουμε την έρευνα με τη διδασκαλία. Αυτή ήταν η λογική. Δηλαδή, οι ίδιοι άνθρωποι που θα κάνουν έρευνα θα κάνουν και διδασκαλία. Οι φοιτήτριες και οι φοιτητές, τότε είχε μόνο φοιτητές, θα μπαίνουν κατευθείαν στην προχωρημένη έρευνα. Και έτσι θα φτιάξουμε ένα φυτόριο το οποίο θα βοηθήσει στην ανάπτυξη της κρατικής ισχύως.
Αυτό γίνεται στο Βερολίνο, τότε ήταν ακόμα η Πρωσία, μετά γίνεται πρωτεύουσα της Γερμανίας και έπαιξε κεντρικό ρόλο. Όπως και το Πανεπιστήμιο Αθηνών έπαιξε κεντρικό ρόλο στην ανάπτυξη της δύναμης του ελληνικού κράτους. Όχι μόνο γιατί είχε τις παραγωγικές σχολές που έβγαζαν ανθρώπους που μπορούσαν να σηκώσουν την οικονομία, αλλά γιατί επίσης παρήγε ιδεολογία, παρήγε πάρα πολλά άλλα πράγματα. Λοιπόν, αυτό σήμερα δέχεται επίθεση. Σήμερα υπάρχουν ελάχιστες χώρες οι οποίες διεκδικούν να κρατήσουν πανεπιστήμια. Είναι αυτά τα οποία η Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρώπη μιλάμε τώρα πάντα, στη Δύση και κυρίως στην Ευρώπη, τους δίνει τα περίφημα προγράμματα Horizon. Όλα τα άλλα μετατρέπονται σε φροντιστήρια. Αυτός είναι ο σκοπός της κυβέρνησης. Γιατί τα συστήματα της Δύσης είναι σε μια φάση που λέμε χρηματιστικοποίηση. Χρηματιστικοποιημένο καπιταλισμό. Τι λέει αυτό? Δεν χρειάζεται να παράγεις. Δεν χρειάζεται ούτε γνώση, ούτε βιομηχανικά προϊόντα, τίποτα. Απλώς εμείς που ελέγχουμε αυτή την κοινωνία, μέσω του χρηματιστηρίου βάζουμε όλες τις διαδικασίες να προσαρμοστούν στις ανάγκες και στη λογική του χρηματιστήριου, τις ελέγχουμε με αυτόν τον τρόπο. Βάζουμε μάνατζερ στα νοσοκομεία, στα πανεπιστήμια, παντού όπου μπορούμε. Ποσοτικοποιούμε τις διάφορες λειτουργίες και αυτά κάνουμε εναλλάξιμο το προσωπικό. Πάβει να υπάρχει μόνιμο προσωπικό. Έχουμε με συνθήκες σκλαβιάς τους λεγόμενους 407 στο πανεπιστήμιο και έτσι λέγονταν παλιότερα. Και φτιάχνουμε ένα χώρο όπου όλα είναι απολύτως εναλλάξιμα. Αλλά δουλεύει με κάποιον τρόπο και εμείς που είμαστε πάνω αποσπούμε υπεραξία, για να το πω μαρξιστικά. Αυτή είναι η βασική τους λογική. Και αυτό όντως δούλεψε για κάποιο διάστημα. Και όλες αυτές τις δεκαετίες, όλα τα πανεπιστήμια της Δύσης τρώνε από το πολιτιστικό κεφάλαιο που φτιάχτηκε μετά τη λήξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, το 1945, όταν η Αμερική, με άλλη λογική τότε και ενσιανή λογική δημόσιων επενδύσεων, είχε φτιάξει ένα τεράστιο δίκτυο δημόσιων πανεπιστημίων που είχαν μαζέψει την αφρόκρεμα των ερευνητών του δυτικού κόσμου. Αυτό διαλύθηκε. Στο μεταξύ, η Κίνα κάνει επενδύσεις στα δημόσια της πανεπιστήμια, μπροστά στις οποίες οι επενδύσεις των Αμερικανών οχριούν εκατονταπλάσιες. Σήμερα η πρόοδος και στα τεχνικά πεδία και στις ανθρωπιστικές επιστήμες έρχεται από την Κίνα. Είναι φίλος ο δεν οποίος... είναι απόψεις. Ορίστε. Ναι, να επιβεβαιώσω αυτό που λες. Είναι φίλοι, ας πούμε, που πηγαίνουν σε συνέδρια, ακαδημαϊκοί, που πηγαίνουν σε συνέδρια στην Κίνα και λένε ότι είμαστε 1,5 αιώνα πίσω και δεν υπερβάλλουμε. Δηλαδή δεν το λένε ως υπερβολή. Ναι, έτσι. Λοιπόν, Ναι. αυτό που γίνεται σε εμάς είναι ότι βρισκόμαστε στο έλεος μιας ολιγαρχίας αμήλικτων, ανελαίητων, γενοκτονικών, και μιλάω και για την ελληνική ολιγαρχία μέσα, ανθρώπων οι οποίοι έχουν μέχρι στιγμής, τους έρχονταν πριν τα πράγματα, τώρα δεν δουλεύουν πια για αυτούς. Τώρα αρχίζουν να αντιμετωπίζουν πανωτές σίτες που ήταν αναμενόμενες και βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε αμηχανία για το τι να κάνουν, αλλά το βέβαιο είναι ότι παραμένουν, και σίγουρα η ελληνική κυβέρνηση παραμένει σε αυτή τη λογική, ότι εμείς θα διαλύσουμε αυτό που υπάρχει. Τα φιλέτα θα τα δώσουμε στους δικούς μας. Ποια είναι τα φιλέτα? Και κάποια κτίρια και κάποιοι καθηγητές και κάποιοι... Σπύρο, να σε διακόψω γιατί αυτό βέβαια. είναι το ζουμί και θέλω να το αφήσουμε για το Ωραία, τέλος. το αφήνουμε. Λοιπόν, Είμαστε αυτό που στις θέλω αιτίες. να πω είναι ότι αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση διαλύει το πανεπιστήμιο. Δεν διαλύει απλώς το δημόσιο πανεπιστήμιο. Γιατί αυτά τα ιδιωτικά που φτιάχνονται δεν είναι πανεπιστήμια. Δεν ανταποκρίνονται σε αυτό που ξέρουμε σαν πανεπιστήμιο, που για να το πούμε ακριβώς είναι
το Χουμπορτιανό Πανεπιστήμιο. Είναι παραμάγαζα όπου θα μπαίνουν με τους δικούς τους τρόπους και οι καθηγητές και οι φοιτητές και οι απόφοιτοι, αλλά στηρίζονται στο ότι οι ίδιοι τις δικές τους ανάγκες θα τις καλύπτουν με αποφύτους πραγματικών πανεπιστημίων. Σε αυτό έχω να πω ότι ήδη κυκλοφορεί ότι αυτό που λένε οι ιατρικοί που λένε ότι ετοιμάζουν στο ελληνικό, προσβλέπουν στο ότι οι απόφοιτοι τους θα δουλεύουν στα ιδιωτικά με το 1/3 του μισθού, στις ιδιωτικές κλινικές τις οποίες ήδη έχουν πάρει στην Ελλάδα. Ίσως κάτι αντίστοιχο ετοιμάζουν για την νομική. Δηλαδή, συνδέεται με αυτό που λέμε με την αγορά εργασίας, αλλά με ποιους όρους, έτσι, δηλαδή με όρους... Να πάμε τώρα και στην κυρία Σάκαλη όμως που υπομονετικά, όπως λένε, μας περιμένει να μας πει όλο αυτό το τοπίο για τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Τι σημαίνει, κυρία Σάκαλη? Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία. Πριν σας πω αυτό που με ρωτήσατε, αν μου επιτρέπετε λίγο να πω τη γνώμη μου Βεβαίως, ό,τι θέλετε. όλα αυτά, σε κάποια από αυτά τα οποία θίχτηκαν προηγουμένως και για τα οποία μπορώ να απαντήσω. Πρώτα-πρώτα, το πρώτο θέμα το οποίο τέθηκε, κατά πόσο επιτρέπεται ή επιβάλλεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση η ίδρυση των ιδιωτικών πανεπιστημίων. Εδώ θα συμφωνήσω με τον κύριο Καρσαβόγλου που λέει ότι το ενωσιακό δίκαιο επιτρέπει, δεν επιβάλλει την ίδρυση των ιδιωτικών πανεπιστημίων. Γι' αυτό το λόγο μέχρι τώρα δεν ιδρύθηκαν και ιδιωτικά πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Αν η κυβέρνηση τώρα θέλει να ιδρύσει ιδιωτικά πανεπιστήμια, δεν έχει από το να αλλάξει το άρθρο 16 του Συντάγματος. Να προβεί στην αναθεώρηση, να το αλλάξει και αν αλλάχθεί αυτό το άρθρο, τότε ας προχωρήσει στην ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων, δεν μπορούμε να πούμε τίποτα εκεί. Σε καμιά περίπτωση όμως άρθρα του Συντάγματος δεν καταργούνται με νόμους που ψηφίζει η εκάστοτε πλειοψηφία της Βουλής. Όταν συμβαίνει αυτό, τότε ανοίγουν επικίνδυνοι δρόμοι για τη δημοκρατία και επομένως πρέπει να είμαστε σε επαγρύπνηση. Αυτή είναι η άποψή μου σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και το τι επιβάλλει ή τι επιτρέπει. Το άλλο επιχείρημα που το θέμα το οποίο θέλω να θίξω είναι αυτό για το οποίο μίλησαν τα παιδιά από τη Λάρισα. Το επιχείρημα αυτό που υποστηρίζουν την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων είναι ότι οι φοιτητές μας δεν θα πηγαίνουν πλέον στο εξωτερικό να σπουδάσουν και θα μένουν εδώ. Και ο Πρωθυπουργός έδωσε και ένα νούμερο. 40.000 φοιτητές είναι αυτοί που φοιτούν σήμερα σε ξένα πανεπιστήμια, Έλληνες φοιτητές. Μόνο που ο Πρωθυπουργός ξέχασε να πει ότι αυτοί οι 40.000 δεν είναι όλοι προπτυχιακοί φοιτητές, είναι και μεταπτυχιακοί και διδακτορικοί φοιτητές. Εύλογα λοιπόν έρχεται το ερώτημα. Είναι τόσο μεγάλος αυτός ο αριθμός, το 40.000, ώστε να γίνει μια τέτοια παρέμβαση στο άρθρο 16 του Συντάγματος, στο Σύνταγμα γενικότερα? Και η απάντηση που δίνουμε εμείς ότι είναι όχι. Φυσικά, ο αριθμός των 40.000 είναι πάρα πολύ μικρός σε σχέση με τις 400.000 φοιτητές περίπου που φοιτούν σήμερα στα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Γιατί γίνεται λοιπόν η παρέμβαση αυτή? Μα ακριβώς γίνεται για να αυξηθεί αυτός ο αριθμός. Να στραφούν τα ελληνόπαιδα στην ιδιωτική εκπαίδευση. Αυτό είναι το θέμα. Δεν τους νοιάζει για τις 40.000, οι οποίες 40.000 ούτως ή άλλως θα φύγουν και θα πάνε να σπουδάσουν, γιατί έχουν αυτή τη δυνατότητα την οικονομική. Να αυξηθεί λοιπόν θέλουν αυτός ο αριθμός. Και εδώ τώρα θέλω να κάνω μια παρένθεση για να υπενθυμίσω σε όλους μας ότι να δείξω μάλλον πόσο υποκριτικό είναι αυτό το ενδιαφέρον της κυβέρνησης όταν λέει ότι νοιάζεται για το συνάλλαγμα το οποίο φεύγει για τους φοιτητές τους ξενιτεμένους μας. Να θυμίσω ότι το 2019, όταν εκλέχθηκε για πρώτη φορά η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, δεν επέτρεψε την ίδρυση νομικής σχολής στην Πάτρα, η οποία είχε ήδη θεσμοθετηθεί η ίδρυσή της, με το επιχείρημα τότε, προσέξτε, τι να τους κάνουμε τόσους δικηγόρους στην Ελλάδα. Σήμερα τι λέει? Δίνουμε τη δυνατότητα να δημιουργηθεί νομική σχολή στην Αθήνα, στην Πάτρα ή στη Θεσσαλονίκη, γιατί οι φοιτητές μας φεύγουν και σπουδάζουν στην Κύπρο.
Υποκριτική λοιπόν όλη αυτή η συμπεριφορά, υποκριτικά τα επιχειρήματά της, και έτσι εμείς απαντάμε σε αυτό, βέβαια και αυτό που λένε τα παιδιά το καταλαβαίνω. Τώρα, εγώ εκείνο για το οποίο θέλω να σας μιλήσω είναι το εξής. Θα σας πω τι αλλαγές γίνανε στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση τα τελευταία χρόνια, αλλά και τι αλλαγές πρόκειται να γίνουν, οι οποίες αλλαγές ουσιαστικά σμπρώχνουν τους νέους στα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Η πρώτη αλλαγή αφορά τη θέσπιση της ελάχιστης βάσης εισαγωγής. Όταν μιλάμε για ελάχιστη βάση εισαγωγής, δεν πρέπει να έρχεται στο μυαλό μας η βάση του 10. Δηλαδή, γράφεις κάτω από 10 δεν περνάς, πάνω από 10 περνάς. Σε πάρα πολλές σχολές η βάση αυτής της εισαγωγής ήταν πολύ μεγαλύτερη. Και θα σας φέρω ένα παράδειγμα, όχι τυχαία, το μαθηματικό της Θεσσαλονίκης. Η βάση εισαγωγής πέρυσι ήταν 14,81. Ο φοιτητής που έγραψε 14,5 μέσο όρο δεν μπορούσε να περάσει στο μαθηματικό. Επίσης, σε κάποιες σχολές η βάση της εισαγωγής είναι 2. Όπως συμβαίνει με τις αρχιτεκτονικές σχολές και τις σχολές που έχουν ειδικά μαθήματα. Στην αρχιτεκτονική Αθήνας, παραδείγματος χάρη, υπήρχε μία πρώτη βάση 13,5 και μία δεύτερη βάση 14,5 που ήταν η βάση της εισαγωγής του σχεδίου. Τώρα, εξαιτίας όλων αυτών των αλλαγών, τι έχει συμβεί πέρυσι? 20.500 περίπου μαθητές δεν μπόρεσαν να υποβάλουν μηχανογραφικό. Δηλαδή, το 1/5 περίπου των υποψηφίων έμεινε έξω και θα μένει κάθε χρόνο έξω από το πανεπιστήμιο. Και οι μαθητές αυτοί δεν είναι αυτοί που ονομάζουμε μέσα σε εισαγωγικά κακοί μαθητές. Επίσης, 153 πανεπιστημιακά τμήματα δέχτηκαν λιγότερους εισακτέους από αυτούς που μπορούσαν να φιλοξενήσουν. Και πιο συγκεκριμένα, 10.745 θέσεις στα ΑΕΗ έμεναν κενές. Και εδώ φέρνω πάλι το παράδειγμα του μαθηματικού, που να σας πω ότι μόνο το μαθηματικό της Πάτρας κάλυψε όλες τις θέσεις τις οποίες είχε ζητήσει. Ούτε το μαθηματικό της Αθήνας, ούτε το μαθηματικό τμήμα της Θεσσαλονίκης, πολύ περισσότερο το μαθηματικό τμήμα της Άμμου. Τώρα, συγγνώμη για τη διακοπή, κυρία Σάκαλη, αλλά έχουμε το ακραίο παράδειγμα της αρχιτεκτονικής της Τράκης. Αυτό ήταν λάθος που διορθώθηκε. Παρόλα αυτά, μία χρονιά η αρχιτεκτονική της Ξάνθης είχε 10-15 φοιτητές, δεν ξέρω πόσους είχε. Λοιπόν, τώρα, τι θα συμβεί με αυτά τα παιδιά τα οποία αποκλείονται από τα πανεπιστήμια λόγω της ελάχιστης βάσης εισαγωγής? Που το ξαναλέμε, δεν είναι οι μαθητές του 2, 3, 4 που μας λέει η κυρία Κεραμέου. Σας είπα προηγουμένως ότι μπορεί να είναι και οι μαθητές του 13, του 14. Αυτοί οι μαθητές μέχρι τώρα κατευθύνονται προς στα ΙΕΚ, τα δημόσια ή τα ιδιωτικά, και στα κολέγια, τα οποία σημειωτέων δίνουν τίτλους σπουδών που παρέχουν ίδια επαγγελματικά δικαιώματα με τα δημόσια πανεπιστήμια. Τώρα, με την ίδρυση των ιδιωτικών πανεπιστημίων, οι σπουδές τους θα είναι ισότιμοι και όσον αφορά τα ακαδημαϊκά τους προσόντα με τα δημόσια πανεπιστήμια. Ο κύριος Βερακάκης στις προηγούμενες μέρες, όπως υπόθηκε προηγουμένως, αναγκάστηκε να απαντήσει σε ένα ερώτημα. Πόσο μπορώ να εμπιστευτώ έναν γιατρό ο οποίος εισάγεται στην ιατρική την ιδιωτική χωρίς να έχει βασικές γνώσεις βιολογίας ή χημείας και μόνο εφόδιο τα χρήματα της οικογένειάς του? Και ο κύριος Περιακάκης κατέφυγε σε μια παραπλανητική απάντηση. Και τι είπε? Όχι, και αυτός ο μαθητής θα δίνει πανελλαδικές εξετάσεις και για να περάσει στο πανεπιστήμιο πρέπει να πιάσει την ελάχιστη βάση εισαγωγής του πεδίου. Αυτή όμως, όπως είπαν πολύ καλά οι φοιτητές προηγουμένως, είναι 9-9.500 μόρια, αλλά για να περάσεις στην ιατρική θέλεις πάνω από 18.500 μόρια. Τι συμβαίνει δηλαδή εδώ? Πώς να ξεχωρίσει ο αμοίητος στο πολύπλοκο αυτό σύστημα των εξετάσεων της εισαγωγής ότι είναι άλλη η βάση του πεδίου, η ελάχιστη βάση του πεδίου, άλλη η βάση του τμήματος και άλλη η βάση τελικά με την οποία εισάγεται κάποιος στο πανεπιστήμιο? Όλα αυτά λοιπόν δημιουργούν ένα μπέρδεμα στο μυαλό του ανθρώπου και ο τελικός στόχος είναι η παραπλάνηση. Επομένως, για να καταλήξουμε, δεν μπορεί να έχει τις ίδιες γνώσεις οι φοιτητές οι δικαίοι μας εδώ πέρα που έχουμε στο πάνελ με το φοιτητή ο οποίος θα εισαχθεί στο ιδιωτικό πανεπιστήμιο.
Αυτή η ελάχιστη βάση εισαγωγής είναι η πρώτη αλλαγή που έγινε και σας είπα ότι στρέφει τους φοιτητές προς τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Τώρα θα γίνει όμως, πρόκειται να γίνει όμως άμεσα και μία δεύτερη αλλαγή στη δημόσια εκπαίδευση, η οποία σχετίζεται με αυτό που ονομάζουμε εθνικό απολυτήριο του Λυκείου. Πώς θα αποκτάτε τώρα αυτό το εθνικό απολυτήριο? Θα προσματρώνται οι βαθμοί και των 3 τάξεων του Λυκείου. Μόνο που οι βαθμοί αυτοί θα βγαίνουν μέσα από οι εξετάσεις των μαθητών, θα γίνονται με τράπεζα θεμάτων και στις 3 τάξεις του Λυκείου. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι μαθητές και στις 3 τάξεις του Λυκείου θα μπαίνουν στη βάσανο των μίνι πανελλαδικών εξετάσεων. Με όλες τις συνέπειες που έχει αυτό και στην ψυχολογία τους, αλλά και στο πορτοφόλι των γονιών τους. Οι μαθητές λοιπόν τώρα τι επιλογές έχουν? Κάποιοι θα ανταπεξέλθουν. Αυτοί δεν θα είναι πάρα πολλοί με βάση αυτά που βλέπουμε τώρα στα σχολεία. Θα είναι ελάχιστοι. Άλλοι θα στραφούν στην κατάρτιση και άλλοι, που είναι οι περισσότεροι, θα κάνουν τον ελάχιστο κόπο, θα τελειώσουν το Λύκειο και μετά θα πάνε σε ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Πού καταλήγουμε τώρα? Ότι η κυβέρνηση στοχευμένα και μεθοδικά κάνει τέτοιες αλλαγές στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, οι οποίες θα απογυμνώσουν από φοιτητές τα δημόσια πανεπιστήμια. Τι επιλογές έχουν αυτοί? Φυσικά να στραφούν στα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Αυτές τις 2 αλλαγές τις θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικές, γιατί σας είπα ότι ουσιαστικά στρέφουν τους νέους προς την ιδιωτική εκπαίδευση. Τώρα, υπάρχει και ένα άλλο θέμα το οποίο, που σχετίζεται με αυτό που βάλατε σε σχέση με την αναπτυξιακή πορεία της χώρας. Εγώ θα ήθελα να μιλήσω για το τι θα συμβεί με τα περιφερειακά πανεπιστήμια. Τα περιφερειακά πανεπιστήμια, όπως είναι αυτό το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο της Θράκης, αλλά και το ΔΙΠΑΕ, το δικό μας το πανεπιστήμιο εδώ. Ποιος γονέας που κατοικεί στην Αθήνα θα στείλει το παιδί του να σπουδάσει στην Κομοτηνή, όταν αυτό μπορεί να σπουδάσει δίπλα στο σπίτι του, πληρώνοντας μόνο τα δίδακτρα για το ιδιωτικό πανεπιστήμιο? Λογικά ο γονέος θα σκεφτεί ότι το ίδιο θα μου κοστίσει και το παιδί μου θα το έχω δίπλα μου. Δεν θα σκεφτεί σε καμία περίπτωση ότι η φοιτητική μέριμνα πρέπει να είναι στην ευθύνη του κράτους. Ότι η πολιτεία πρέπει να φροντίσει για την στέγαση και τη φοιτηση των φοιτητών. Δεν μπορεί δηλαδή... Και συνήθως, συγγνώμη και πάλι που σας ενοχλώ, και δεν θα γνωρίζει αυτός ο γονέας ότι το πτυχίο που θα χρυσοπληρώσει, γιατί αφαιρώντας από τον υπολογισμό τον οικογενειακό τεράστια ποσά, αν μπορεί, δεν θα ανταποκρίνεται σε ένα πτυχίο που έχουμε εμείς σήμερα στο μυαλό μας. Δεν είναι και υποβαθμισμένο. Δεν το ξέρει. Αυτό δεν το ξέρει. Δεν το ξέρει. Ζει με την ελπίδα ότι θα μπει και το παιδί του σε αυτό που ονομάζουμε κοινωνική κινητικότητα και κάποια στιγμή θα μπορέσει να διεκδικήσει μια έτσι πιο αναβαθμισμένη εργασιακά θέση στην κοινωνία. Λοιπόν, δεν το σκέφτεται ο γονέας. Προτιμάει λοιπόν να πληρώσει, θα προτιμήσει να πληρώσει το ιδιωτικό πανεπιστήμιο παρά να στείλει το παιδί του στην Κομοτηνή. Άλλωστε, να σκεφτούμε ότι το ίδιο θα συμβεί τώρα και με τα απογευματινά επιπληρωμή χειρουργία. Το κράτος διώχνει από πάνω του την ευθύνη για την περίθαλψη και τη μεταφέρει στον ίδιο τον ασθενή. Αν έχεις λεφτά, θα χειρουργηθείς. Δεν έχεις λεφτά, έχασες. Πάμε τώρα στα δικά μας τα πανεπιστήμια. Είναι πολύ λογικό να επέλθει μαρασμός σε αυτά τα πανεπιστήμια. Και αυτός ο μαρασμός έχει αντίκτυπο πρώτα στον πολιτισμό της περιοχής. Ένα πανεπιστήμιο διαχέει τη γνώση του στην κοινωνία, την τοπική κοινωνία. Δεύτερον, στην οικονομία της περιοχής, όπως και να το κάνουμε, είναι πηγή εσόδων για μια περιοχή ένα πανεπιστήμιο. Και φυσικά, και το πιο σημαντικό από όλα, και αυτό πρέπει να το προσέξουμε εμείς που ζούμε εδώ στην Ανατολική Μακεδονία Θράκη, ότι έχει συνέπειες στη δημογραφία της περιοχής. Ιδιαίτερα σε περιοχές ευαίσθητες, όπως είναι η δική μας περιοχή. Άρα η περιφέρεια σε καμιά περίπτωση δεν πρόκειται να ωφεληθεί οικονομικά από την ίδρυση των ιδιωτικών πανεπιστημίων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Σάκαλη. Νομίζω ότι οι συνομιλητές μας εδώ το σκιαγραφίσαμε το πρόβλημα αρκετά καλά. Δηλαδή,
Είδαμε τι γίνεται, είδαμε από πού ξεκινάει αυτή η θολούρα σχετικά με την εικόνα που μας δίνουν για αυτά τα περίφημα ιδιωτικά πανεπιστήμια που θα φέρουν την ανάπτυξη. Ουσιαστικά απομακρύνονται από την ουσιαστική έννοια της ανώτατης παιδείας, που είναι η έρευνα, όπως μας είπε ο κύριος Μαρκέτος, που δίνει και αναπτυξιακή προοπτική σε μία χώρα. Υποβαθμίζει τα πτυχία, υποβαθμίζει ολόκληρες, θα απογυμνώσει και όπως μας είπε και η κυρία Σάκαλη για τα περιφερειακά πανεπιστήμια που κινδυνεύουν, ολόκληρες περιφέρειες ίσως από αυτή τη μεγάλη οικονομική και πολιτισμική τόνωση που προσφέρει ένα πανεπιστήμιο όπως υπάρχει. Επομένως, έχουμε για όλους αυτούς τους λόγους και βεβαίως και για την υπεράσπιση του ίδιου του συντάγματος της χώρας, οι φοιτητές βγήκαν στους δρόμους, κάνανε καταλήψεις. Στην αρχή αντιμετωπίστηκαν με τον ίδιο τρόπο που συνήθως αντιμετωπίζονται, δηλαδή είναι τα κακομαθημένα, είναι οι μπαχαλάκηδες, είναι αυτοί που θέλουν να γλιτώσουν από τα μαθήματα. Ακούστηκε ακόμη και από το στόμα του Πρωθυπουργού το αδιανόητο ότι είναι κλέφτες μπακάλικων, ας πούμε, γενικώς. Τα παιδιά αυτά στοχοποιήθηκαν στην πραγματικότητα. Όμως επέμεναν, και αυτό είναι απίστευτο, επέμεναν και όχι μονάχα ταρακούνησαν αυτή τη βεβαιότητα της κυβέρνησης και το αμήλικτο ότι εγώ θα το περάσω τον νόμο όπως και αν έχει, χωρίς να ακούσω τίποτα. Όχι μόνο παρέσυραν τους ίδιους τους καθηγητές και ο ένας μετά τον άλλο, η μία μετά την άλλη, οι σύλλογοι ΔΕΘ, βγάζουν ανακοινώσεις οι οποίες στέκονται στο πλευρό των φοιτητών και υπέρ βεβαίως των πανεπιστημίων, αλλά φέρνει και την ίδια την πολιτική ατζέντα, την πηγαίνει προς μια άλλη πλευρά. Δηλαδή ακούμε και το Πασόκ έχει μασίσει λιγάκι σε σχέση με τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, και ο κύριος Κασελάκης, ο οποίος κάτι πήγε να ψελίσει περί διδάκτρων, τα παίρνει πίσω. Δηλαδή είναι ένα πολύ δυναμικό κίνημα. Και θα ήθελα να μας πει η Κλειό, καταρχήν, πώς αντιμετωπίσατε όλη αυτήν την επίθεση που έγινε εναντίον σας και πώς αισθάνεστε και πώς αισθανθήκατε και πώς προχωρήσατε σε αυτόν τον αγώνα. Και μετά έχουν τη σειρά τα παιδιά από τη Λάρισα. Και ο Παναγιώτης έχει σηκώσει το χέρι από ό,τι κατάλαβα. Ναι. Ο Παναγιώτης να μας συστηθεί. Λοιπόν, Παναγιώτης Τσολάκης, είμαι ο γραμματέας της ΕΛΜΕ. Συμπληρώνω την παρουσία της ΕΛΜΕ, ευχαριστώ πολύ, δίπλα στην Ελένη Σακαλή, που έκανε μια εξαιρετική τοποθέτηση μέχρι στιγμής. Ήθελα να κάνω μια παρατήρηση, την οποία κανένας δεν την έχει κάνει μέχρι στιγμής. Καταρχήν, ο κύριος Μαρκέτος έχει κάνει μια εξαιρετική κοινωνικοπολιτικο-ιστορική ανάλυση πάνω στην ανώτατη εκπαίδευση. Εγώ θα ήθελα να κάνω την ίδια πάνω στην εκπαίδευση γενικότερα. Η αίσθηση που αυτό το καιρό έχω με πάρα πολύ σοβαρά στοιχεία είναι ότι ζούμε την εποχή του αποδιαφωτισμού. Δηλαδή προσπαθούμε να πάμε την κοινωνία πριν από το 1750. Έχει απαξιωθεί απόλυτα από το σύστημα αυτό, το καπιταλιστικό, το αρπακτικό, το χρηματιστηριακό, η έννοια της γνώσης και της εκπαίδευσης. Έχω την αίσθηση ότι ο στόχος όλου αυτού του κοινωνικού γεγονότος είναι όσο γίνεται λιγότερη εκπαίδευση των μελών της κοινωνίας, περισσότερο μια, αν γίνεται, ελαφριά εξειδίκευση, η οποία θα μπορεί χρόνο με το χρόνο να αλλάζει, έτσι ώστε ο κάθε εργαζόμενος, πολύ φτηνά πληρωμένος, να μπορεί να καλύπτει κενά της ανάγκης της παραγωγής, της όποιας παραγωγής έχει η κοινωνία, αλλά θάβεται στην βιολεξία η έννοια της παιδείας και της μόρφωσης. Αυτό στο οποίο βασικά στηρίχτηκε τα τελευταία 250 χρόνια, ας πούμε, αυτό που λέμε ο σύγχρονος καπιταλισμός. Και όχι μόνο φυσικά, μιλάμε για τη σύγχρονη κοινωνία, τη δυτική,
κλπ. Αυτό φαίνεται και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και φαντάζομαι και στην πρωτοβάθμια, αν και δεν έχω την αντίστοιχη εμπειρία. Στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση αυτή τη στιγμή υπάρχει εδώ και πολύ καιρό μια επίθεση απέναντι στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, όπου ουσιαστικά ο στόχος πάλι της κυβέρνησης, αλλά το κυβέρνησης είναι μια πολύ στενή έννοια, εγώ θα έλεγα όλου αυτού του κοινωνικοταξικού μορφώματος που λέγεται νεοφιλελεύθερο, ας πούμε έτσι, που ούτε νέο, ούτε φιλελεύθερο είναι, αλλά τέλος πάντων. Εγώ θα έλεγα των αρχών τάξεων αυτού του χρηματιστηριακού καπιταλισμού που περιέγραψε ο κύριος Μαρκέτος. Έχουμε λοιπόν και εκεί πέρα μια προσπάθεια υποβάθμισης του δημόσιου σχολείου, υποχρηματοδότηση όσο γίνεται περισσότερο του δημόσιου σχολείου, κατηγοριοποίηση των δημοσίων σχολείων μέσω διαφόρων τεχνικών αξιολόγησης α, β, γ, δ βαθμού, με σκοπό να δημιουργήσουμε σχολεία τα οποία είτε θα είναι εντός εισαγωγικών καλά και τα οποία τελικά θα λειτουργήσουν μέσα από ιδιωτικά κριτήρια, και σχολεία τα οποία θα είναι πάρα πολύ κακά και στα οποία θα πηγαίνει η πλέμπα. Επιτρέψτε μου την έκφραση, έτσι το βλέπουν οι άνθρωποι και με αυτό το στόχο λειτουργούν. Και από εκεί και πέρα όλη αυτή η δουλειά έχει και ένα πολύ ωραίο όφελος για όλους αυτούς τους ανθρώπους, ότι ξεφορτώνει ένα πολύ μεγάλο μέρος από τη χρηματοδότηση που πρέπει να δίνουν στην εκπαίδευση, είτε είναι πρωτοβάθμια, είτε είναι δευτεροβάθμια, είτε είναι τριτοβάθμια, είτε είναι προσχολική, και τη φορτώνουν στις πλάτες των ιδιωτών γονέων, και όχι φυσικά όπως οφείλει να είναι δημόσια αυτή η επιχορήγηση και η ευθύνη, όπως είπατε και εσείς, για τη μέρημνα της εκπαίδευσης. Και ταυτόχρονα δημιουργείται σε όλη την κοινωνία μία απαξίωση της γνώσης και της παιδείας, η οποία το μόνο όφελος που μπορεί να έχει είναι για αυτές τις άρχουσες τάξεις, οι οποίες θα έχουν πολύ πιο πυθύνιους πλέον πολίτες, πολίτες οι οποίοι θα έχουν σοβαρή άγνοια για το τι συμβαίνει γύρω τους. Νομίζω ότι όλο αυτό είναι μια σοβαρή στόχευση, την οποία πρέπει να τη δούμε σαν σύνολο και να μην την περιορίσουμε μόνο στην τριτοβάθμια εκπαίδευση ή στα πανεπιστήμια. Γιατί δεν χτυπάνε μόνο το πανεπιστήμιο, δεν χτυπάνε μόνο το τριτοβάθμια. Θα το δούμε αυτό και στο τέλος, εκεί που θα αναφερθούμε στις αιτίες στον τελευταίο κύκλο της συζήτησής μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση και που είστε εδώ καταρχήν και μας παρακολουθείτε. Έγινε, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Να επαναφέρω και εγώ την κουβέντα σε αυτό που ρωτήσατε και όλες τις αρχές όσον αφορά το κλίμα που υπάρχει εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη. Νομίζω ακούγεται και από τη φωνή μου. Όντως τώρα βρισκόμαστε εδώ πέρα στο Απιθύτα, πολλές σχολές στην 6η εβδομάδα διενέργειας γενικών συνελεύσεων και καταλήψεων, δηλαδή το Δήμα της Νομικής αυτή τη στιγμή τελεί υποκατάληψη εδώ και 5 εβδομάδες, άλλες σχολές εδώ και 6 εβδομάδες. Εγώ είμαι τώρα το έτος. Η αλήθεια είναι ότι τέτοια δυναμική όσον αφορά την κίνηση των φοιτητών με την παρουσία τους στις γενικές συνελεύσεις, την παρουσία τους και την ενεργό θέση τους στο διάλογο που διεξάγεται σε αυτές, πρώτη φορά βλέπω, πρώτη φορά μπαίνω σε αμφιθέατρο, τα οποία έχουν 400 και 500 και 800 άτομα, ας πούμε. Και μάλιστα συνεχίζουν και όλες εν μέσω εξεταστικής. Δηλαδή και το γεγονός ότι αυτό το νομοσχέδιο παρουσιάστηκε και τέθηκε στο δημόσιο διάλογο στη διάρκεια εξεταστικής περίοδου δεν ήταν προφανώς τυχαίο, ήταν κάτι το οποίο έγινε σκόπιμα, γιατί σε τέτοιες περιόδους, εξεταστικές, εορτές, καλοκαίρι, πάντα η κυβέρνηση επιλέγει να περάσει ό,τι αντιδραστικά νομοσχέδια έχει, γιατί τότε όντως μπορούν να συγκριτηθούν και οι αντιστάσεις βασικά που μπορούν να συγκριτηθούν είναι ενδεχομένως πιο αδύνατες σε σχέση με περιόδους που γίνονται κανονικά τα μαθήματα κτλ. Ωστόσο, οι φοιτητές έχουν υπερβεί το δίλημμα, εγώ θα πω, στη μεγάλη πλειοψηφία των σχολών. Αν σκεφτούμε ότι πάνω από 150 σχολές θέλουν υποκατάληψη τώρα, σχετικά με το εξεταστική η κατάληψη. Όντως, όπως αναφέρετε κι εσείς, υπήρξε εξ αρχής μεγάλη στοχοποίηση των φοιτητών και των φοιτητικών συλλόγων που έπαιρναν αγωνιστικές αποφάσεις και καταδίκασαν την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων. Δηλαδή, από την αρχή η κυβέρνηση είχε αξιοποιήσει βασικά μια ρητορία περί μειοψηφιών, ως συνηθίζει κιόλας όταν υπάρχουν αντιδράσεις πάντα, γιατί οι αντιδράσεις πρέπει να προέρχονται από μειοψηφίες. Ωστόσο,
ή μια σχολή που τελούσε από κατάληψη έγιναν 10, οι 10 50, ή 50% πια δεν μπορούσε να μιλάει για μειοψηφίες. Γι' αυτό και έστειλε, νομίζω, ανέφερε και η κοπέλα από την ιατρική σε σχέση με το πώς έκανε την εμφάνισή της και η ΔΑΠΝΟ, που είναι η κυβερνητική παράταξη στη συνελεύσεις, η οποία ωστόσο στη συντριπτικά μεγάλη πλειοψηφία των σχολών ιτήθηκε. Επόμενο βήμα που είχε η κυβέρνηση ήταν, το οποίο βασικά έκανε η κυβέρνηση και το οποίο ήταν και πάρα πολύ αναβαθμισμένο, αυτό που έχουμε ακούσει κιόλας όλοι φαντάζομαι, όσον αφορά τις αγγελικές παρεμβάσεις, που έγινε στην αρχή βάρος, βασικά για να διατάχθηκε νομίζω προκαταρκτική εξέταση από τον εισαγγελέα, δηλαδή στην αγγελική παρέμβαση, προκειμένου να δούμε αν τελέστηκαν παράνομες πράξεις στο πλαίσιο των καταλήψεων, το οποίο θα αφορούσε, ας πούμε, την παρακόλληση δημόσιας υπηρεσίας, που είναι μια ποινικά κόλασιμη πράξη, θωρές και ούτω καθεξής, η οποία έγινε εις βάρος, ας πούμε, των καταληψιών, αλλά και των Βρετανικών αρχών. Δηλαδή θυμόμαστε και τις δηλώσεις που έκανε και ο Άδωνης Γεωργιάδης σε σχέση με το πώς θα γίνουν προκριτική εξέταση εις βάρος των Βρετανικών αρχών που αρνούνται, για παράδειγμα, να κάνουν τηλεξεταστική ώστε να σπάσει η κατάληψη, ή αρνούνται να καλέσουν μέχρι και την ίδια την αστυνομία για να σπάσει η κατάληψη. Αυτό το πράγμα συμπληρώθηκε μετά και από την εγκύκλιο που βγήκε από το Υπουργείο Παιδείας, που αφορά την διενέργεια τηλεξεταστικών, και συνεκόλουθα την εισαγγελική παρέμβαση πάλι εις βάρος των τμήματων, όπως είναι για παράδειγμα και εδώ πέρα στο Πυθίτε, υπάρχουν κάποια τμήματα, λόγου χάρη, ηλεκτρολόγοι μηχανικοί ή πολιτική μηχανική, οι οποίοι δεν να κάνουν τηλεξεταστική. Οπότε διτάχθηκε η εισαγγελική παρέμβαση βάρος των τμήματων που αρνούνται και των καθηγητών που αρνούνται. Συγκεκριμένα εδώ συγγνώμη που θα σε διακόψω λίγο, αλλά νομίζω ότι είναι, δεν ξέρω, εμένα με έχει εντυπωσιάσει πάρα πολύ. Δηλαδή έχει γίνει πείραμα από καθηγητή του Πολυτεχνείου του Μετσοβίου, ο οποίος έβαλε την τεχνητή νοημοσύνη να απαντήσει σε τηλεεξετάσεις και απέδειξε ξεκάθαρα ότι είναι μια εντελώς διαβλητή διαδικασία, η οποία είναι αδιανόητο να εφαρμοστεί, χωρίς να κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας και χωρίς να υποβιβάζουμε πλήρως την εξεταστική διαδικασία. Και είναι εντυπωσιακό, δηλαδή κόντρα σε κάθε λογική, κόντρα στο εμπειρικό πείραμα, κόντρα στην επιστήμη, έρχεται και εκβιάζει η κυβέρνηση τους καθηγητές να κάνουν αυτές τις εξετάσεις. Εσείς ως καθηγητές πώς το αντιλαμβάνεστε αυτό? Και μάλιστα ακούγεται, φημολογείται, δεν μπορώ βέβαια να το γνωρίζω, ότι εκβιάζονται πριτάνεις, ότι θα τους κοπεί η χρηματοδότηση αν δεν υποκύψουν. Δηλαδή αυτό είναι ένα κλίμα το οποίο μόνο σε δημοκρατικό διάλογο δεν ταιριάζει. Δηλαδή είναι ανησυχητικό πολύ, θα έλεγα. Πράγματι, Σπύρο, αν μου επιτρέπεις, ασκείται μια απίστευτη πίεση προς όλα τα μέλη ΔΕΠ και την κοινότητα να αποδεχθούν την διαδικασία των ψηφιακών εξετάσεων. Ο Νίκος Ομπελαβίλας, όπως είπατε, κυρία Κοντογεωργίου, απέδειξε ότι αυτές είναι καθόλου αδιαβλητές, δεν είναι αξιόπιστες, δεν είναι διαδικασίες δηλαδή προκειμένου να μπορείς αντικειμενικά και τα λοιπά να αξιολογήσεις ένα γραπτό, να μπεις σε μια αξιόπιστη εξεταστική διαδικασία. Άκουγα τις προάλλες τον πρόεδρο του Τμήματος Πληροφορικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, Σπύρο, ο οποίος με κάθε τρόπο και με έμφαση τοποθετήθηκε αρνητικά απέναντι στην προοπτική της διεξαγωγής ψηφιακών εξετάσεων για λόγους που τώρα συζητάμε και λέμε και αναφέρουμε, έτσι. Δεν υπάρχουν, είναι διαβλητές αυτές. Επομένως, ή θα κάνουμε εξετάσεις ή δεν θα κάνουμε, ή θα είναι αυτές αξιόπιστες ή όχι, ή πραγματικά θα αξιολογήσουμε τα παιδιά ή δεν θα το κάνουμε αυτό το πράγμα. Και θέλω να σας πω ότι μιλάτε με έναν άνθρωπο ο οποίος πολλαπλώς έχει ταχθεί κατά των ψηφιακών εξετάσεων. Σπύρο. Ναι, έτσι είναι, και όταν είχαμε τον καιρό της πανδημίας τις ψηφιακές εξετάσεις, εγώ πάντοτε, γιατί υποχρεώθηκα να τις κάνω τότε, πάντοτε όμως τόνιζα στα ίδια τα έντυπα που έστελνα στα παιδιά ότι αυτές είναι εξετάσεις μαϊμού και ότι δεν είναι
δεν ανταποκρίνονται στη λογική των εξετάσεων. Βεβαίως, εγώ νομίζω ότι μιας και ήρθαμε εδώ, πρέπει να πάμε ακόμη παραπέρα. Εγώ θεωρώ ότι η πανεπιστημιακή εκπαίδευση και όλες οι άλλες μαθητικές εκπαίδευσης δεν χρειάζονται εξετάσεις. Χρειάζονται προσωπική επαφή διδασκόντων και διδασκόμενων, η οποία θα επιτρέπει να αποτιμάς σωστά και να μην έχεις επίσης υλικό όφελος να περνάς μαθητές όπως θα συμβαίνει στα ιδιωτικά πανεπιστήμια μαϊμούδες. Θα πρέπει να μπορείς να κρίνεις το αν έχει αφομοιώσει την ύλη ή δεν την έχει αφομοιώσει με διαδικασίες πρόσωπο με πρόσωπο. Αυτό μπορεί να γίνει σε ένα πανεπιστήμιο το οποίο θα χρηματοδοτείται κανονικά. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το διεκδικήσουμε ως κομμάτι της σωστής εκπαίδευσης. Πρέπει η κοινωνία μας να ξανακάνει αξία της την παιδεία. Όταν έγινε το ελληνικό κράτος, δεν ήταν ούτε 1% ο κόσμος που ήξερε γραφή και ανάγνωση. Ήταν μικρότερο το ποσοστό. Ήταν ένα από τα κράτη που κατάφερε πρώτα, ήταν πρωτοπορία σε ευρωπαϊκό επίπεδο, να εξαπλωθεί ο εγγραμματισμός. Υπήρχαν και υλικά κίνητρα γι' αυτό, αλλά ήταν και αξία, και αυτή η αξία βάλεται σήμερα. Σήμερα πρέπει να πούμε ότι η ελληνική κοινωνία είναι, και νομίζω ότι έτσι κλείνουν και όλα τα υπόλοιπα ζητήματα που θίξαμε προηγουμένως, η παιδεία είναι αξία. Αυτό πρέπει να το πούμε. Αυτοί οι οποίοι χτυπούν αυτή την αξία είναι εχθροί της κοινωνίας. Η κυβέρνηση και οι ολιγάρχες. Τον όρο αξία, Σπύρο, το χρησιμοποιείς με ποια έννοια? Με θετική έννοια. Η παιδεία είναι αξία. Η ελληνική κοινωνία, και αυτό αποδεικνύεται, μπορεί να μορφώσει όλα της τα παιδιά. Έχει τις υλικές προϋποθέσεις, όλες τις προϋποθέσεις για να δώσει τριτοβάθμια εκπαίδευση σε όλα τα παιδιά, και αυτό είναι καλό. Δεν είναι κακό. Είναι κακό μόνο για εκείνους που θέλουν εύκολα εκμεταλλεύσιμους ραγιάδες. Αυτό πρέπει να το τονίσουμε, και η αριστερά πρέπει, ο πολιτικός χώρος στον οποίο εγώ ανήκω, πρέπει να το φωνάζει διαρκώς. Είμαστε με την παιδεία, δεν είμαστε με τη βλακεία. Με το σκοταδισμό, με την αγραμματοσύνη. Πολύ ωραία είπε προηγουμένως ο Παναγιώτης ότι είμαστε σε εποχή αντιδιαφωτισμού, ο οποίος εκπορεύεται από τα πάνω, δεν εκπορεύεται από τα κάτω. Έτσι μόνο θα μπορέσουμε να δείξουμε στον κόσμο ότι, ξέρεις, αυτός δουλεύει αντίον σου. Γιατί ο άλλος συχνά μπορεί να τσιμπήσει το τυράκι που του δίνουν οι άλλοι. Τώρα, για παράδειγμα, αυτό που έκανε η κυβέρνηση επαναφέροντας τις διαδικτυακές εξετάσεις μαϊμούδες ήταν μια προφανής δωροδοκία προς τα παιδιά που τους είπαν: κοιτάξτε, να τη ευκαιρία, θα περάσετε τώρα, χωρίς να διαβάσετε, κλέβοντας. Αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Αυτοί που το κάνουν αυτό είναι εχθροί της κοινωνίας, εχθροί του λαού. Πρέπει, γιατί πολλοί κόσμος μιλάει και είναι πολύ ευγενικός μαζί τους. Απορεί, μα πώς γίνεται να ερμηνεύουν τόσο λάθος το Σύνταγμα, να μην βλέπουν ότι αυτά τα πράγματα μας οδηγούν σε άσχημα κτλ. Δεν κάνουν κανένα λάθος. Τα κάνουν πάρα πολύ σωστά από τη δικιά τους σκοπιά. Απλώς είναι εχθροί μας. Είναι γενοκτόνοι. Δεν έχει αντιληφθεί όλος ο κόσμος τι συμβαίνει σήμερα. Ότι η Ελλάδα συντάσσεται ενεργά με μια γενοκτονία. Δεν συνειδητοποιούμε τι συμβαίνει, στην οποία έχουν ήδη κινηθεί οι ποινικές διαδικασίες. Αύριο μπορεί η ηγεσία του Ισραήλ να βρεθεί στο εδόλιο του Διεθνούς Δικαστηρίου και δίπλα της και άλλες δυτικές ηγεσίες. Η ελληνική είναι μία από αυτές. Τους φερόμαστε πολύ με το γάντι. Πρέπει να τους λέμε: είσαστε γενοκτόνοι, εχθροί της κοινωνίας, θέλετε να καταστρέψετε την κοινωνία της οποίας τη διοίκηση υφαρπάξατε, και έτσι σας αντιμετωπίζουμε με ανένδοτο αγώνα.
ευτυχώς τα παιδιά μας δείχνουν το δρόμο εκεί. Δυστυχώς οι δικές μας γενιές αυτό δυσκολεύονται να το δουν. Ενώ θα έπρεπε να το βλέπουν καθαρότερα από όλους. Γιατί έχουμε δει που οδηγούν τα αποτελέσματα των πολιτικών που εφαρμόζονται τα τελευταία 15 χρόνια. Είσαστε εχθροί. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Και πρέπει να το πούμε και πρέπει να το πούμε σε όλο τον κόσμο. Ο τρόπος που μεταχειρίζεστε τώρα το δημόσιο αγαθό της παιδείας, την αξία της παιδείας, δείχνει ότι είσαστε εχθροί. Και αυτός και πάρα πολλά άλλα. Επομένως πάμε στο ζουμί που είπαμε ότι θα δούμε στο πρώτο τελευταίο μέρος πριν τα συμπεράσματα, που είναι οι αιτίες. Ένα ερώτημα που τίθεται είναι ότι μέχρι τώρα η κυβέρνηση επί πολλές δεκαετίες, μάλλον η παράταξη της Νέας Δημοκρατίας, δήλωνε ότι ήταν υπέρ των ιδιωτικών πανεπιστημίων, αλλά ωστόσο μέχρι τώρα σεβόταν το άρθρο 16 του Συντάγματος και προφανώς τασσόταν με τους συνταγματολόγους που έλεγαν ότι δεν μπορούμε να το πειράξουμε, δεν μπορούμε να φτιάξουμε πανεπιστήμια. Το ερώτημα λοιπόν το λογικό είναι τι συνέβη τώρα, τι συνέβη ξαφνικά και δεν αλλάζει θέση, αναποδογυρίζει τη θέση της και λέει ότι όχι. Μπορώ να κάνω στην άκρη το 16 του Συντάγματος και να φτιάξω ιδιωτικά πανεπιστήμια. Τι είναι αυτό λοιπόν που οδηγεί την κυβέρνηση στο να βιάζεται? Έχει υποσχεθεί κάτι? Ναι, σήκωσε η Ηλία το χέρι. Προφανώς έχει υποσχεθεί και δεν το κρύβει, αλλά μήπως να μιλήσει η Ηλία πρώτα και... Ναι. Ναι, εκτός από δύο ερωτήσεις που υπάρχουν, που θα ήθελα να τις πω στη συνέχεια, θα ήθελα να κάνω μια μικρή τοποθέτηση. Συμφωνώ με τον κύριο Μαρκέτο που λέει ότι η παιδεία είναι η αξία η οποία από χρόνο σε χρόνο βάλεται όλο και περισσότερο. Θα μιλήσω ως γονέας δευτεροβάθμιας. Κάθε φέτος και χειρότερα, κάθε πέρυσι και καλύτερα. Κάθε χρόνο η μόνιμη αγωνία αν τα παιδιά μας θα έχουν καθηγητές. Οι καθηγητές δυστυχώς δεν έρχονται στην ώρα τους. Τα κτίρια από κτηριακή άποψη, πολλές εκκρεμότητες και πολλά προβλήματα. Υπάρχουν παιδιά που θα χρειαστεί να δώσουν εξετάσεις για την φυσική αγωγή, σαν καθηγητές φυσικής αγωγής, και δεν υπάρχουν αθλητικές εγκαταστάσεις για να προπονηθούν. Υπάρχουν παιδιά που θα κληθούν να γίνουν βιολόγοι, να σπουδάσουν ιατρική, φαρμακευτική και δεν περάσαν ποτέ από εργαστήρια σε σχολεία και μας παρουσιάζουν μια κοινωνία λες και εμείς ζούμε κάπου αλλού και δεν βλέπουμε αυτά που συμβαίνουν, και όμως εμείς ζούμε στην πραγματικότητα και βλέπουμε όντως τι συμβαίνει. Βλέπουμε ότι κάθε χρόνο ό,τι υπάρχει δημόσιο λες και έχουν μια αλλεργία σε ό,τι είναι δημόσιο και κρατικό, είτε είναι αυτός χώρος, είτε είναι σχολείο, είτε είναι πανεπιστήμιο, είτε οτιδήποτε άλλο. Υποβαθμίζεται διαρκώς το δημόσιο σχολείο και το δημόσιο πανεπιστήμιο, όπως βλέπουμε τώρα. Αυτό γίνεται σταδιακά. Τα παιδιά μας καλούνται κάθε φορά να προσαρμοστούν σε καινούριες καταστάσεις. Βγαίνουν από μία τρίχρονη, δίχρονη πανδημία που τους ανάγκασε να στέκονται επί ώρες μπροστά σε μία οθόνη. Ακόμη και τα παιδιά που δεν είχαν, κολλήσει με τις οθόνες, κολλήσανε μέσα από αυτή τη διαδικασία. Ελλειπής γνώση. Οι καθηγητές από την άλλη πλευρά μοιράζονται για να συμπληρώσουν τις ώρες τους σε 100 σχολεία. Το σχολείο πλέον δεν είναι αυτό που γνωρίσαμε εμείς στα σχολικά μας χρόνια. Δεν είναι ένας χώρος όπου διαχέεται η γνώση. Προσπαθούν να το μετατρέψουν σε ένα χώρο όπου θα κυνηγάνε τα παιδιά τους βαθμούς και όποιος έχει περισσότερα χρήματα θα πληρώσει περισσότερα φροντιστήρια, άρα έχει περισσότερες πιθανότητες ίσως να εισαχθεί σε κάποιο πανεπιστήμιο. Και από την άλλη μεριά συνέχεια αλλάζουν οι προϋποθέσεις, δηλαδή η τράπεζα θεμάτων, η ελάχιστη βάση εισαγωγής, όλα αυτά είναι προβλήματα τα οποία προστίθενται στα ήδη υπάρχοντα. Τώρα, όσον αφορά κάποια άλλα ζητήματα,
Θα μπορούσα να πω για την Κύπρο, γιατί πολλοί μας λένε, κοιτάξτε, η Κύπρος που έχει ιδιωτικά πανεπιστήμια, πόσους φοιτητές, ας πούμε, προσελκύει από το εξωτερικό. Αυτή τη στιγμή κάπου περίπου 4.000 φοιτητές από την Ελλάδα σπουδάζουν στα πανεπιστήμια της Κύπρου. Η Κύπρος είναι ένα, μάλλον θα έλεγα εγώ, ευρωπαϊκό αντιπαράδειγμα. Δηλαδή, οι φοιτητές της Κύπρου σπουδάζουν στην Ελλάδα, περίπου 15.000 φοιτητές από την Κύπρο σπουδάζουν στην Ελλάδα στα δημόσια πανεπιστήμια και οι δικοί μας 4.000 πάνε να σπουδάσουν στην Κύπρο στα αποκλειστικά ιδιωτικά πανεπιστήμια. Επίσης, ένα άλλο παράδοξο είναι ότι στην Αμερική, ας πούμε, και στο Ηνωμένο Βασίλειο χορηγούνται ισχυρίζονται ότι κάτι ανάλογο θα κάνουμε και εμείς εδώ, άρα όλοι θα έχουν τη δυνατότητα να σπουδάσουν, ακόμη και αυτοί που θα είναι οικονομικά αδύνατοι, δηλαδή μέσα από δάνεια, μέσα από δωρεές και τέλος πάντων, όπως συμβαίνει στην Αμερική και στο Ηνωμένο Βασίλειο. Όμως πρόσφατες μελέτες λένε ότι αυτό έχει ναυαγίσει σαν πολιτική, γιατί έχει οξύνει τα οικονομικά και τα κοινωνικά διέξοδα. Άρα χρησιμοποιούν συνταγές οι οποίες έχουν αποτύχει, ας πούμε, σε άλλες χώρες. Όσον αφορά το σημερινό πανεπιστήμιο, θα ήθελα να πω ότι σίγουρα είναι ότι βάλετε αυτή τη στιγμή ο χώρος της εκπαίδευσης. Οι μόνοι που το υπερασπίζονται δυστυχώς είναι οι φοιτητές. Με μεγάλη μου λύπη βλέπω ότι σήμερα εδώ είναι ελάχιστοι οι παρευρισκόμενοι. Το ίδιο συμβαίνει και σε όποιες συζητήσεις και κουβέντες ανοίγονται. Οι ενήλικες ως γονείς δεν συμμετέχουν. Οι ενήλικες γενικώς δεν συμμετέχουν και έχουμε μπροστά μας, ας πούμε, τους φοιτητές, οι οποίοι ευτυχώς μπορούν και ονειρεύονται. Λοιπόν, αυτά από μένα, αλλά ήθελα τώρα να αναφερθώ και σε δύο ερωτήσεις που βλέπω εδώ, μία στο Messenger που μου έχει έρθει και μία στο chat που λέει, λοιπόν, δηλαδή λέει στο νόμο που έχει κατατεθεί δεν υπάρχει μέριμνα για συστηματικό έλεγχο των ιδρυμάτων, των ιδιωτικών υποτίθεται ιδρυμάτων. Σωστά, αυτή είναι μία ερώτηση. Και στη συνέχεια υπάρχει και μία άλλη, δεν ξέρω πώς θα απαντηθεί με ποια σειρά. Τι σημαίνει ισοτιμία ακαδημαϊκών δικαιωμάτων σε σχέση με τα επαγγελματικά δικαιώματα. Και μια μικρή υποσημείωση πριν πάμε στις απαντήσεις των ερωτήσεων, εγώ θα ήθελα να πω ότι κάτι ακόμη, ότι ισχυρίζονται ότι θέλουν να φέρουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, τα μη κερδοσκοπικά, ας πούμε, κατά τη γνώμη τους, πανεπιστήμια, και κόπτονται ότι θέλουν να φροντίσουν, ας πούμε, για τα παιδιά μας και για την αποκατάστασή τους την επαγγελματική. Το ερώτημα είναι το εξής. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα πολλά τμήματα τα οποία δεν έχουν επαγγελματικά δικαιώματα. Και εσύ, Ειρήνη, το γνωρίζεις και εγώ το γνωρίζω και πόσοι χιλιάδες άλλοι. Με το ανοιχτό πανεπιστήμιο, ας πούμε, που υπάρχουν τμήματα που δεν έχουν πλήρη επαγγελματικά δικαιώματα, με τους μηχανικούς που δεν έχουν δικαιώματα και κάποιες χιλιάδες άλλοι φοιτητές και σχολές που δεν έχουν επαγγελματικά δικαιώματα. Η μπροστά σε αυτό δεν κάνει τίποτα. Παρά μόνο λέει ότι εγώ θα φέρω τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Όταν η ίδια αδυνατεί ή μάλλον δεν θέλει να δώσει λύσεις. Συγγνώμη, Μία, που σε διακόπτω μισό λεπτό, γιατί γράφει εδώ η Κλειό ότι θα πρέπει να φύγει σε ένα δεκάλεπτο. Έχει αποχωρήσει ήδη. Κλειό, έχει φύγει. Δεν τη βλέπω. Έφυγε, εντάξει, οπότε ναι, δεν θα μπορέσει. Μας είχε προειδοποιήσει, αλλά... Ναι, αν θέλετε να επαναλάβω τις ερωτήσεις... Όχι, εντάξει. Εντάξει, ευχαριστώ που με ακούσατε. Μπορώ να ξεκινήσω? Ναι. Απαντώντας στην κυρία Λαϊνά, φαντάζομαι ότι το πρώτο ερώτημα περί ελέγχου των ιδιωτικών πανεπιστημίων αφορά σε αυτό που
είπαμε, που συζητήσαμε εδώ, στο γεγονός δηλαδή του μη ελέγχου της ποιότητας των προγραμμάτων σπουδών. Εσείς αναφερθήκατε σε αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Για το οποίο ισχύει αυτό που σας είπα. Ότι δηλαδή το πρόγραμμα σπουδών, αν είναι ποιοτικό, αν πληρεί τις ποιοτικές προδιαγραφές ενός πανεπιστημιακού τμήματος, εάν ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις πανεπιστημιακών σπουδών ή όχι, θα ελέγχεται άπαξ με την υποβολή του φακέλου, και επακολούθως αυτό που απλά μπορεί να γίνει είναι να ακούει εδώ το κολέγιο που θα στηθεί με franchise και τα λοιπά, να ακούει όσα ισχύουν στο μητρικό πανεπιστήμιο. Δεν δηλαδή θα παρεμβάλλεται καμία άλλη διαδικασία από την αρμόδια εδώ αρχή, την ΕΘΑΕ, προκειμένου να ελέγχεται το ποιοτικό του πράγματος. Δεύτερον, ακαδημαϊκά δικαιώματα και επαγγελματικά δικαιώματα. Τα επαγγελματικά δικαιώματα ξέρουμε τι είναι και πώς ορίζονται κτλ. Με τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, καθώς όπως είπε και η κυρία Σακαλή, θα αναδειχθούν, θα υπάρξουν πλέον και ακαδημαϊκά δικαιώματα, σημαίνει αυτό πως ένας απόφοιτος του ιδιωτικού πανεπιστημίου θα μπορεί, παραδείγματος χάρη, να γίνει και καθηγητής σε ένα δημόσιο πανεπιστήμιο, σε ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Προηγούμενα δεν μπορούσε να γίνει αυτό. Το επαγγελματικό δικαίωμα ήταν άλλο πράγμα. Το ακαδημαϊκό δικαίωμα είναι να έχεις το δικαίωμα στην έρευνα, στην ανάδειξή σου στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, στην ενασχόλησή σου εκεί κτλ. Και το τρίτο, σε ό,τι αφορά το τρίτο ζήτημα, πράγματι αυτό είναι ένα σημαντικό ζήτημα που θίξατε, το γεγονός δηλαδή ότι υπάρχουν περίπου 50 πανεπιστημιακά τμήματα σήμερα που δεν έχουν επαγγελματικά δικαιώματα. Και αυτό είναι ένα ζήτημα που έχει να κάνει και με την δικιά μας πρόταση για να ενισχύσουμε την δημόσια ανώτατη εκπαίδευση. Εάν θέλουμε λοιπόν, εάν στόχος μας είναι, αν θα ήθελε η κυβέρνηση πραγματικά να υποστηρίξει τη δημόσια εκπαίδευση, κάτι τέτοια λέει στο νομοσχέδιο, αλλά κάθε άλλο παρά αυτό εννοεί. Αν σκεφτεί κανείς ότι η χρηματοδότηση το 2012, παραδείγματος χάρη, των δημοσίων πανεπιστημίων ήταν 380 εκατομμύρια, λίγο πριν αρχίσει η κατρακύλα της χρηματοδότησης, από το 2012 και μετά μειωνόταν συνεχώς η χρηματοδότηση των δημοσίων πανεπιστημίων. Τότε λοιπόν 380 εκατομμύρια ήταν η χρηματοδότηση του δημόσιου πανεπιστημίου, σήμερα είναι κοντά στα 125. Έχουμε δηλαδή μία μείωση της τάξης του 65 με 70%. Η στελέχωση σήμερα συγκριτικά προς το 12 είναι κάτω κατά 33 περίπου της 100. Άρα λοιπόν και με λιγότερους πόρους και με λιγότερο προσωπικό δουλεύει και παράγει αυτά τα υπέροχα αποτελέσματα το Δημόσιο Πανεπιστήμιο εδώ στην Ελλάδα. Στόχος του νομοσχεδίου είναι σαφώς να περιορίσει το δημόσιο χώρο της ανώτατης εκπαίδευσης, να το κάνει μικρότερο. Γι' αυτό και επί της ουσίας δεν το στηρίζει το Δημόσιο Πανεπιστήμιο η κυβέρνηση. Θέλει να περιορίσει λοιπόν αυτό τον χώρο της ανώτατης εκπαίδευσης με σημείο αναφορά στα δημόσια πανεπιστήμια και να χωρίσει αυτόν στους ιδιώτες, στα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Αν θέλαμε αντίθετα να υποστηρίξουν το δημόσιο πανεπιστήμιο, θα, πέρα από την ενίσχυσή του με πόρους και με ανθρώπους, θα μπορούσαμε να την διευρύνουμε, να πάμε κόντρα δηλαδή στη συρρίκνωση, να τη διευρύνουμε την πανεπιστημιακή εκπαίδευση με νέα τμήματα. Η κυρία Σακαλή αναφέρθηκε, νομίζω, στην περίπτωση της νομικής της Πάτρας και τώρα καταργήθηκε, έτσι, που τώρα θα δούμε να ξεφυτρώνουν νομικές από τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Μπορεί κάποιος, σας παρακαλώ, να μου πει γιατί καταργήθηκαν τα 36 από τα 37 τμήματα Γαβρόγλου, όπως έχουν περάσει στην δημόσια συζήτηση. Τα 37 τμήματα δηλαδή που ο νόμος του κυρίου Γαβρόγλου ήθελε να στήσει και να λειτουργήσει και καταργήθηκαν σε μία νύχτα από την υπάρχουσα κυβέρνηση. Και πείτε μου και επιπλέον γιατί, ενώ προτείνεται η κατάργηση του τμήματος ψυχολογίας στο Αιγαίο, στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, στο Βόλο και στο Αιγαίο, τώρα
θα ιδρυθεί τμήμα ψυχολογίας στο Δημοκρίτιο επάνω στην Ορεστιάδα, στο Δημότυπο, κάπου εκεί. Πώς δηλαδή συνδυάζεται το ένα με το άλλο, πώς συνυπάρχουν αυτές οι δύο λογικές, αυτές οι δύο πολιτικές, αυτές οι δύο προτάσεις. Καταργούμε εδώ και δημιουργούμε ένα νέο τμήμα κάπου αλλού. Πρέπει να καταργηθεί βεβαίως η ελάχιστη βάση εισαγωγής. Ίσως θα πρέπει να ξανακουβεντιάσουμε, αν θέλουμε να ενισχύσουμε να την ανοίξουμε ακόμη περισσότερο την ανώτατη εκπαίδευση. Θα πρέπει να ξανασυζητήσουν την πρόταση για πράσινα και κόκκινα τμήματα και σχολές. Και σε κάθε περίπτωση, και κλείνω με αυτό, καθώς το μεγαλύτερο κομμάτι των Ελλήνων φοιτητών που σπουδάζουν στο εξωτερικό σπουδάζουν σε μεταπτυχιακό και διδακτορικό επίπεδο. Δεν παρακολουθούν προπτυχιακές σπουδές, αλλά κυρίως μεταπτυχιακές και διδακτορικές σπουδές, το μεγαλύτερο κομμάτι. Εάν θέλουμε, και αυτό το γίνεται, γι' αυτό επισυμβαίνει, διότι προφανώς μεταπτυχιακές και διδακτορικές σπουδές εκεί, διότι θέλουν να συνδέσουν το μέλλον της επαγγελματικής τους ζωής με την Ολλανδία, την Γαλλία, τη Γερμανία, το Ηνωμένο Βασίλειο, που κάνουν αυτές εδώ τις σπουδές, γιατί θέλουν εκεί ενδεχομένως να απασχοληθούν και γιατί τα αντικείμενα των μεταπτυχιακών και διδακτορικών σπουδών είναι τέτοια, είναι ελκυστικά, είναι πρωτοπόρα, είναι στις νέες τεχνολογίες κτλ. Και ενδεχομένως εμείς αυτά δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Αν θέλουμε όμως να ενισχύσουμε αυτό το κομμάτι εμείς εδώ των μεταπτυχιακών και διδακτορικών σπουδών, είναι μια πρώτη τάξης ευκαιρία να υπερασπιστούμε τις δημόσιες μεταπτυχιακές σπουδές. Τα μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών χωρίς δίδακτρα. Πεδίο δόξης λαπρών, λοιπόν, για να βαδίσουμε όλοι μαζί, να διεκδικήσουμε την ενίσχυση και την υποστήριξη του Δημόσιου Πανεπιστημίου για να ποικιλοτρόπως, όπως ανέφερα προηγούμενα, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τα παιδιά μας εδώ πέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Άρα μπορούμε ίσως συμπερασματικά να πούμε ότι, όπως εσείς όλοι αναδείξατε, αυτό ήταν οργανωμένο και φαίνεται, όπως μας είπε η κυρία Σάκαλη, και από τις ρυθμίσεις που έρχονται ήδη από την δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Ο στόχος είναι η συρρίκνωση του Δημοσίου Πανεπιστημίου για πάρα πολλούς λόγους, όπως το ξέραμε στην Δύση, για ιστορικούς και πολιτικούς λόγους, όπως τους ανέφερε ο κύριος Μαρκέτος. Τα παιδιά οι φοιτητές είναι αποφασισμένοι να αγωνιστούν και θα συνεχίσουν. Από ότι οι καθημερινές ανακοινώσεις που βγαίνουν από τους συλλόγους ΔΕΠ που είναι κοντά τους είναι ένα πολύ αισιόδοξο μήνυμα. Επίσης, πάρα πολύ αισιόδοξο μήνυμα είναι ότι η κοινωνία πλέον και οι γονείς αρχίζουν να συνειδητοποιούν ότι το πράγμα είναι ευρύτερο, ότι έχει να κάνει με το σύνολο των δημοσίων αγαθών, τα οποία σιγά σιγά έρχονται και κατασπαράσσονται από ιδιωτικό κεφάλαιο, το οποίο στο μυαλό του και σαν προοπτική έχει το κέρδος για συγκεκριμένους ανθρώπους, συγκεκριμένες οικογένειες στην ελληνική κοινωνία, τις ελάχιστες 10-15 γνωστές, και όχι για το σύνολο της κοινωνίας. Ελπίζω ότι τα παιδιά δεν θα μείνουν μόνα τους. Ευχαριστώ θερμά εκ μέρους της Τάσος Νερός για τη συμμετοχή σας και θα ήθελα, πριν κλείσουμε, να μας πείτε από μία τελευταία κουβέντα. Φτάσαμε τις 2 ώρες. Νομίζω ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση. Το καλύψαμε σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Δεν ξέρω αν συμφωνεί Σπύρο, Νία, αν συμφωνείτε. Ναι, η κοπέλα από την ιατρική Λάρισσας θέλει να μιλήσει. Όλοι θα μιλήσετε, θα μας πείτε από μία τελευταία παράγραφο για να κλείσουμε και έναν χαιρετισμό. Να αρχίσουμε από την κοπέλα από τη Λάρισα. Ναι, λοιπόν, εγώ ήθελα να απαντήσω και πριν και να δώσω και κάποια περαιτέρω στοιχεία που, ας πούμε, προσπαθούμε και εμείς ως φοιτητές, φοιτήτριες να δώσουμε στην κοινωνία της Λάρισσας, η οποία είναι μια κοινωνία που το τελευταίο 1 χρόνο μάλλον έχει βιώσει πάρα πολλά πράγματα, τα οποία οφείλονται σε μια κοινή πολιτική, η οποία είναι η πολιτική που οδηγεί σε ιδιωτικοποίησεις. Είτε αυτό είναι τα τέμπη, είτε είναι οι πλημμύρες, τις οποίες βιώσαμε σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, όχι στο κέντρο της πόλης, αλλά στα περίχωρα, και οι επιπτώσεις όλων αυτών των πολιτικών, ας πούμε, είναι πάρα πολύ μακροπρόθεσμες. Επίσης, αυτή τη στιγμή έχουμε προσπαθήσει να έρθουμε σε επαφή και με τους ίδιους τους αγρότες,
έχουμε στηρίξει, ας πούμε, κάποιες κινητοποιήσεις τους, έχουμε πάει στα μπλόκα. Και αυτό, ας πούμε, το οποίο θέλουμε σε μια βάση να είμαστε ο συνδετικός κρίκος όλης της κοινωνίας. Δηλαδή, έχουμε προτάσουμε συνέχεια ότι χρειάζεται ένα, ας πούμε, πανκοινωνικό μέτωπο σε αυτό που έρχεται. Πρέπει να στήσουμε κάποια οδοφράγματα σε αυτό που έρχεται. Και όχι μόνο αυτό, πρέπει να είμαστε, ας πούμε, και οι ίδιοι εκφραστές αυτό που φανταζόμαστε σαν κοινωνία και να προσπαθούμε, ας πούμε, να το σε κάθε βήμα και σε κάθε στιγμή να το αναφέρουμε. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε ιδιαίτερη στήριξη αυτή τη στιγμή από την κοινωνία της Λάρισσας και νομίζω ότι και συνολικά σαν το φοιτητικό κίνημα να είναι λίγο αποκομμένο από τους υπόλοιπους αγώνες που δίνονται αυτή τη στιγμή ή και από την κοινωνία που δεν βλέπει ότι πρέπει, ας πούμε, να αντιδράσει για κάποια πράγματα. Εγώ ήθελα να πω ότι η σχολή μας και οι καθηγητές μας είναι όντως δίπλα μας και έχει μέχρι στιγμής αντιτίθεται στην ηλεκτρονική, στη διαδικτυακή εξεταστική, αφενός σεβόμενη τις συλλογικές αποφάσεις και αφετέρου για λόγους διαβλητότητας. Εμείς, σαν ιατρική Λάρισσας, ακολουθήσαμε την κίνηση που υπάρχει αυτή τη στιγμή, δηλαδή δεν μπορέσαμε να συμπληρωθούμε εξ αρχής, αλλά μόλις έπεσε το άνδρο της ιατρικής των Αθηνών, κάπως πήραμε μπρος και εμείς. Και νομίζω ότι και σε αυτό που ρωτήσατε πριν για το πώς, ας πούμε, μας αντιμετωπίζουν και τι στάση έχουν, νομίζω ότι αποδεικνύουμε περίτρανα για μια φορά ότι είμαστε ο ανθός της ελληνικής νεολαίας και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Μπράβο σας γι' αυτό και θα ήθελα να πω να μην απογοητεύεστε. Γιατί υπάρχει όντως ένα πρόβλημα. Να αναφέρω έτσι εδώ, να κάνω μία παρέμβαση για αυτό που είπες ακριβώς, ότι πόσο ακόμη θα πρέπει, έχουμε ένα πολύ μεγάλο έλλειμμα σαν κοινωνία διασύνδεσης των αγώνων. Να σας πω ένα παράδειγμα. Το κίνημα του νερού ανακάλυψε τελευταία μέσα από την ιστορία αυτή που γίνεται για να ιδιωτικοποιηθούν με έμεσο τρόπο η ΔΕΙΑ, οι δημοτικές επιχειρήσεις παροχής νερού, ότι οι αγρότες, για παράδειγμα, που αγωνίζονται αυτή τη στιγμή, δεν έχουν συνειδητοποιήσει τι έρχεται σε σχέση με το ορδευτικό νερό. Και η κοινωνία βέβαια δεν το έχει συνειδητοποιήσει. Αλλά οι αγρότες αυτή τη στιγμή, πριν πάνε να μιλήσουν με τον Πρωθυπουργό, δεν ήξεραν ότι πολύ μεγάλο μέρος του αρδευτικού νερού από εδώ και πέρα θα πηγαίνει προς την πλευρά της ενέργειας. Επομένως, το αρδευτικό νερό θα ακριβίνει τρομερά. Επομένως, η διατροφή μας θα ακριβίνει ακόμη περισσότερο. Και έρχονται δηλαδή εξαιρετικά δύσκολες μέρες. Το κίνημα του νερού είχε μια μεγάλη δυσκολία να βρει το συντονιστικό των αγροτών. Ωστόσο, επειδή τώρα αρχίζουμε όλοι και συνειδητοποιούμε ότι όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους, τίποτα δεν είναι αποκομμένο. Δηλαδή η φαρπαγή γης, δημοσίων αγαθών, πλούτου και αξιών από τους λίγους είναι πια σε πλήρη εξέλιξη. Θέλω να είμαι αισιόδοξη ότι θα τα καταφέρουμε, θα συνεννοηθούμε μεταξύ μας και θα κρατήσουμε όρθια τη χώρα, όπως συνέβη και στο παρελθόν πάρα πολλές φορές, και ευχαριστούμε πάρα πολύ τα νέα παιδιά, γιατί πράγματι είστε ο ανθός και το αποδείξατε. Ποιος θέλετε, ποια θα είναι η επόμενη που θα μας πει το... Εγώ, για να πω λίγο κάτι. Ναι. Ποιος, εγώ? Εσείς. Ναι, εγώ θα ήθελα λίγο να απαντήσω, να συμπληρώσω λίγο τον κύριο Καρσαβόγλου σε σχέση με την ερώτηση που έγινε, επαγγελματικά δικαιώματα, ακαδημαϊκοί τίτλοι. Όταν λέμε για επαγγελματικά δικαιώματα, εννοούμε ότι έχω την δεξιότητα να ασκήσω ένα επάγγελμα, αλλά δεν έχω τη γνώση της επιστήμης στην ολότητά της. Για παράδειγμα, εγώ μπορεί να έχω τη δεξιότητα και μάλιστα πάρα πολύ καλή δεξιότητα να γράψω ένα κείμενο στο Word, στον υπολογιστή, αλλά δεν έχω γνώσεις του υπολογιστή. Η διαφορά είναι αυτή. Γι' αυτό άλλωστε στις δημόσιες υπηρεσίες δεν μπορείς να πας με ένα πτυχίο που σου εξασφαλίζει απλώς επαγγελματικά δικαιώματα, χρειάζεσαι να έχεις και ακαδημαϊκό τίτλο. Δεν ξέρω αν έγινα κατανοητή. Το δεύτερο πράγμα που θέλω να πω είναι να απαντήσω στο ερώτημά σας, εκείνο που είπατε για ποιον λόγο γίνονται όλα αυτά τώρα. Κατά την άποψή μου, γιατί η ιδιωτικοποίηση των δημόσιων αγαθών είναι ταυτοτικό ζήτημα για τη συγκεκριμένη κυβέρνηση.
Ιδιαίτερα για όλα αυτά τα αγαθά όλα αυτά τα αγαθά που απαντούν στις ζωτικές ανάγκες της κοινωνίας. Γιατί τότε το κέρδος είναι μεγαλύτερο. Το κέρδος φυσικά για τους ανθρώπους που έχουν τη δυνατότητα να ιδρύσουν ιδιωτικά πανεπιστήμια. Και είναι οι ίδιοι που χρηματοδοτούν το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Παραδείγματος χάρη, οι σχολάρχες των ιδιωτικών σχολείων. Ξέρουμε ότι στη λίστα ήταν οι πρώτοι χρηματοδότες του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας. Εξυπηρετεί δηλαδή απαντάει δηλαδή και σε ένα ταυτοτικό ζήτημα της ιδεολογίας της συγκεκριμένης κυβέρνησης, αλλά και στηρίζει ανθρώπους που οι ίδιοι την στηρίζουν με τη σειρά τους. Και για να κλείσω, θέλω να πω ότι η υπεράσπιση του Δημόσιου Πανεπιστημίου είναι κάτι εκ των ουκάνευ για μας που υπερασπιζόμαστε, που δουλεύουμε στη δημόσια εκπαίδευση. Επίσης, για μας που ζούμε σε αυτή την περιοχή της Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης και ξέρουμε τι συνέπειες θα έχει η αποδυνάμωσή τους, αλλά οπωσδήποτε πρέπει και να αντισταθούμε ως πολίτες, γιατί δεν είναι δυνατόν να παρεμβιάζεται με έναν τέτοιο τρόπο το άρθρο του συντάγματος, το Σύνταγμα γενικότερα. Αυτά ήθελα να σας πω και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, κυρία Σάκαλη. Ο κύριος Καρασαβόγλου, μία τελική... Οπότε να πω μόνο ότι για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε ότι η εκπαίδευση και η γνώση είναι ένα δημόσιο αγαθό, ένα κοινωνικό αγαθό και ως τέτοιο πρέπει να είναι προσπελάσιμο από όλους. Η ιδιωτική επιχείρηση, τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, τα δίδακτρα που θα επιβάλλουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια αποκλείουν νέους από την απόκτηση και την κατάκτηση της γνώσης και ακριβώς επειδή αυτό αποτελεί έναν μηχανισμό αποκλεισμού, ως τέτοιος είναι απορριπταίος και για λόγους φυσικά πιστεύω και ιδεολογικούς και είμαι απέναντι σε όλο αυτό και νομίζω ότι πρέπει να αγωνιστούμε όλοι με κάθε τρόπο για να το αποτρέψουμε. Η Νία, η Λαϊνά. Ναι, θα ήθελα να πω κι εγώ με τη σειρά μου ότι το δημόσιο πανεπιστήμιο, όπως και το δημόσιο σχολείο, θα πρέπει να παραμείνουν ως έχει, δωρεάν, δημοκρατικά, με ελεύθερη πρόσβαση στη γνώση και ότι θα πρέπει ο κάθε πολίτης από το μετερίζει του και από τη θέση του να συμπαρασταθεί σε οποιοδήποτε αγώνα γίνεται αυτή τη στιγμή, είτε είναι ο αγώνας των φοιτητών, είτε ο αγώνας των αγροτών. Αύριο μεθαύριο μπορεί να είναι κάποια άλλη κατηγορία πολιτών, ότι δεν μπορούμε άλλο να σιωπούμε. Εγώ αυτό θα ήθελα να πω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σπύρο, θα κλείσεις? Δεν μπορούμε άλλο να σιωπούμε και πρέπει να τα πούμε καθαρά και συνδέοντας τις τελίτσες. Αυτοί που πάνε σήμερα να καταστρέψουν το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο οδηγούν τη χώρα στο χαμό, σε εθνική καταστροφή. Είναι υπόλογοι για συνεργεία σαν γενοκτονία και είναι εχθροί του ελληνικού λαού. Έτσι πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε. Και πρέπει να σκεφτούμε για ποιον λόγο τα κάνουν όλα αυτά τώρα. Γιατί καταπατούν τόσο απροκάλυπτα το Σύνταγμα. Γιατί καταστρέφουν αυτό το κοινωνικό αγαθό. Το δεύτερο είναι πιο απλό. Γιατί φυσικά ό,τι είναι καλό για εμάς είναι κακό για αυτούς. Αυτοί έτσι το βλέπουν. Εμείς δυστυχώς ακόμη δεν το αντιλαμβανόμαστε αυτό πολλοί κόσμος. Αλλά με αυτά που κάνουν, όσο περνάει ο καιρός, περισσότερος κόσμος δεν το αντιλαμβάνεται. Γιατί τώρα όμως? Και εδώ ως ιστορικός θα κάνω τη δική μου ερμηνεία. Όλα αυτά έχουν ξεκινήσει από το 2010, οπότε ο ελληνικός λαός παραμερίστηκε. Οι δημοκρατικές κατακτήσεις, γιατί δεν είχαμε δημοκρατία στην Ελλάδα ούτε και τότε, αλλά είχαμε ισχυρές δημοκρατικές κατακτήσεις, το μπλοκ εξουσίας από τότε άρχισε να τις περιορίζει αμήλικτα, να τις χτυπάει και μέχρι στιγμής δυστυχώς κερδίζει. Όχι μόνο η κυβέρνηση, αλλά και οι αφανείς υποστηρικτές της. Και
πολλά κόμματα τα οποία παριστάνουν την αντιπολίτευση χωρίς να είναι. Αλλά η στιγμή που τους δόθηκε το ελεύθερο, που αποχαλινώθηκαν κυριολεκτικά, ήταν βεβαίως η πανδημία. Δεν είναι η πρώτη συνταγματική παραβίαση αυτή. Είχαμε μία τραγική το καλοκαίρι του 2015, ένα δημοψήφισμα, το όχι έγινε ναι, ήταν δημοψήφισμα, ήταν δεσμευτικό για την πολιτεία και καταπατήθηκε. Δυστυχώς ο ελληνικός λαός δεν αντέδρασε. Η δεύτερη μεγάλη καταστροφή ήταν στη διάρκεια της πανδημίας. Οπότε με το πρόσχημα του επίγοντος επιβλήθηκαν μέτρα έκτακτης ανάγκης και καταπατήθηκαν οι θεμελιώδεις ελευθερίες του ελληνικού λαού. Αυτό από μόνο, το κουρελιάστηκε το Σύνταγμα και τότε. Από μόνο του θα ήταν τραγικό αυτό. Το ότι τα αποτελέσματα αυτής της πολιτικής, η οποία οδήγησε στη χειρότερη καραντίνα της Ευρώπης, στο χειρότερο ποσοστό θανάτων της Ευρώπης και δυστυχώς σε ένα υψηλό ποσοστό χρήσης αυτών των αδοκίμαστων σκευασμάτων, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν σε ένα τεράστιο πείραμα με τραγικά αποτελέσματα. Οι χώρες οι οποίες ανακοινώνουν στοιχεία δείχνουν μια τρομερή αύξηση της θνησιμότητας έκτοτε. Σπύρο, ας μην επεκταθούμε. Όχι, το λέω όμως. Δηλαδή στο ιατρικό κομμάτι ας μην επεκταθούμε. Στο ιατρικό κομμάτι, στο συνταγματικό κομμάτι. Στο συνταγματικό. Στο συνταγματικό κομμάτι καταπατήθηκαν τότε όλα με το πρόσχημα της έκτακτης ανάγκης. Σήμερα βλέπουμε γύρω μας πολλοί κόσμος. Ξέρουμε ότι δεν είναι η ζωή όπως την ξέραμε. Αρρώστιες που δεν ξέραμε υπάρχουν και πολύ κόσμο χάνουμε δυστυχώς. Και τους δώσαμε τότε την ευκαιρία να μας αντιμετωπίσουν σαν ζώα. Δεν αντισταθήκαμε και τότε. Και μετά από αυτό αποχαλινώθηκαν. Ξεκίνησαν πολέμους, ξεκινάνε γενοκτονίες, γιατί είδαν ότι ο λαός δεν αντιστέκεται και δεν είναι έτοιμος να πολεμήσει για τα δικαιώματα που οι πρόγονοί του κατέκτησαν. Πρέπει να τους δείξουμε πρώτον ότι ξέρουμε ότι είναι εχθροί μας, ότι είμαστε απέναντί τους, να μην έχουμε πλέον ψευδαισθήσεις για τους σκοπούς τους, είναι εναντίον μας. Δεν είναι υπέρ μας και θα προσπαθήσουμε με κάθε τρόπο να φτιάξουμε κοινότητες και πολιτικές κινήσεις αντίστασης, ελευθερίας, αλληλεγγύης. Αυτό. Λοιπόν, σας μεταβιβάζω σε όλους τους συμμετέχοντες ευχαριστίες από τους ανθρώπους που συμμετείχαν. Μας λένε εδώ ευχαριστούμε πολύ, ήταν διαφωτιστική η συζήτηση. Ευχαριστούμε λοιπόν και ως Τάσος Νεροσός. Ελπίζουμε να συμβάλαμε λιγάκι σε αυτή τη μεγάλη κουβέντα που γίνεται. Σας καληνυχτίζουμε και ελπίζουμε στην επόμενη ευκαιρία που θα δοθεί να τα ξαναπούμε. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Γεια χαρά. Καλό βράδυ, ευχαριστούμε. Γεια σας.